εσύ Χριστέ ο Θεός ημών, ο πανσόφους τους αλείς αναδείξας, καταπέμψας αυτής το πνεύμα το Αγίο, και δι' αυτό την οικουμένης αγινεύσας, φιλάνθρωπε δόξασι. Μία ιδέα από το πουθενά πριν λίγες ημέρες μας έφερε σε αυτήν εδώ τη συνάντηση σήμερα, 9 Ιουλίου, μία μέρα μετά την εορτή του γέροντάς μας. Ήδη έχουν περάσει 9 χρόνια από την κοίμησή του και αισθανθήκαμε όλη την ανάγκη να βρεθούμε, να θυμηθούμε πώς γνωρίσαμε τον γέροντά μας, να ξαναζεστάνουμε τις μνήμες και να ανταλλάξουμε σκέψεις, να θυμηθούμε περιστατικά κοντά του και να τον τιμήσουμε λοιπόν τον γέροντά μας, και αυτός που τώρα ζει και μας βλέπει και μας παραστέκεται. Πιστεύουμε ότι θα χαρεί, γιατί εμείς ποτέ δεν τον ξεχάσαμε και ούτε θα τον ξεχάσουμε. Ο κάθε ένας από εμάς στη ζωή του, πιστεύω, έχει κάποιες σημαντικές στιγμές πνευματικής φύσεως που του αλλάζουν όλη την πορεία της ζωής. Σε όλους δίνει ο Θεός μια ευκαιρία, δεύτερη, τρίτη, τέταρτη, για να μπορέσει κάποιος να στραφεί και να γνωρίσει τη ζωή πριν φύγει από αυτό το βίο. Έτσι λοιπόν, όλοι εμείς έχουμε να θυμηθούμε πώς γνωρίσαμε τον γέροντά μας. Αυτό είπαμε στην αρχή που συναντηθήκαμε. Αν μπορεί κάποιος να καταθέσει πώς το γνώρισε τον γέροντα, πόσο σημαντική ήταν αυτή η συνάντηση μαζί του και κατά πόσο άλλαξε τη ζωή του. Δεν ξέρω αν θέλει να μιλήσει κάποιος από τα πνευματικά αδέρφια πρώτος. Να είναι ευλογημένο, μια και το ζήτησε ο πατέρ Νικόλαος. Εμείς ζούσαμε στον κόσμο. Εγώ προσωπικά δεν είχα καμία σχέση με τον Χριστό. Ήμουν τελείως αποσυρπημένος και ήταν μια εποχή στην οποία είχα πολλά ερωτήματα. Αν υπάρχει ή δεν υπάρχει Θεός, και αν υπάρχει Θεός, τι ιδιότητες έχει. Δεν θα περιγράψω ακριβώς όλη μου την πορεία. Είναι πάρα πολύ μεγάλη και θέλει χρόνο και πολύ κοπιώδης. Πάντως το μόνο που θέλω να πω είναι ότι η αιτία για να γνωρίσω τον γέροντα ήταν ο αδελφός μου που πήγα να τον σώσω από τους παπάδες. Ήταν μια εποχή, είχε κάποιες ιδιαιτερότητες, κάποιες δυσκολίες εκείνη την εποχή και είχα μάθει ότι είχε αναλάβει ένα έργο ο αδελφός μου σε ένα μοναστήρι. Επειδή είχαν συμβεί κάποια περιστατικά και κάποιοι τον είχαν εκμεταλλευτεί τότε οικονομικά, πίστευα, ας πούμε, ότι μπορεί και με τους ιερείς εκεί πάλι να είχε κάποιο πρόβλημα. Και αποφάσισα να πάω να δω τι γίνεται. Δεν θα μπω καθόλου σε λεπτομέρειες. Είναι πάρα πολύ μεγάλες. Το μόνο που θα πω ότι όταν γνώρισα τον πατέρα Προκόπιο ήταν στο μοναστηράκι του Αγίου Αθανασίου, μόλις είχε φτιαχτεί, ελάχιστες μοναχές και κάποιος και ελάχιστος κόσμος, πιο πολύ μεγάλης ηλικίας. Εμείς είμαστε τότε γύρω στα 36 χρονών. Ήμουν εγώ τότε. Και έλεγα, μου έκανε τρομερή εντύπωση το στυλ του, το ύφος του. Και έλεγα, ρε παιδί μου, λέω, αυτός ο άνθρωπος φαίνεται να πιστεύει. Δεν βαριέται εδώ μέσα που είναι κλεισμένος, ας πούμε, ξέρω, όλη μέρα λιβανίζει 5 γριές και 5 αυτά. Αλλά μου συνέβη τότε ένα πολύ παράξενο πράγμα, ότι μπόρεσα. Εκεί μέσα ηρεμούσα πάρα πολύ. Ενώ έξω η ζωή μου και η δουλειά μου ήταν τέτοια που με τρέλαινε 6-7 μέρες τη βδομάδα, από το πρωί μέχρι το βράδυ. Εκεί μέσα ηρεμούσα. Και άρχισα να πηγαίνω συχνά πυκνά, πολλές φορές 2 ή και 3 φορές τη βδομάδα. Και έλεγα και Θεός να μην υπάρχει, εγώ εδώ πέρα αισθάνομαι πάρα πολύ όμορφα. Τέλος πάντων, επειδή πραγματικά είναι πολύ μεγάλη η ιστορία μου και θα μακρηγορήσω, το μόνο που θέλω να πω και θέλω να το καταθέσω πραγματικά, γιατί ίσως κάποια άλλη ψυχή να τη βοηθήσει, είναι το εξής, ότι τελικά κατάλαβα κάτι, παρόλες τις τεράστιες προσπάθειες που είχα και επειδή διάβαζα πάρα πολύ, ότι ο Θεός
δεν ανακαλύπτεται. Ο Θεός αποκαλύπτεται. Εάν θέλει και όπου θέλει. Αυτό το κατάλαβα πάρα πολλά χρόνια μετά. Το σημείο το κομβικό το οποίο με έκανε να γνωρίσω το Θεό ήταν μια παραίτηση. Δηλαδή, είχα φτάσει σε ένα σημείο να χτυπιέμαι τόσο πολύ. Με τον γέροντα τότε, ενώ πήγαινα στο μοναστήρι, δεν μιλούσα, δεν είχα συζητήσει, δεν ήξερα τι σημαίνει γέροντας καταρχήν. Για μένα ήταν ένας παπάς, ας πούμε. Καλός ανθρωπάκος, αλλά παπάς, ας πούμε. Δεν ήταν κάτι περισσότερο. Και έψαχνα μέσα μου αν υπάρχει ή δεν υπάρχει Θεός. Αυτό το πράγμα με είχε βασανίσει πάρα πολύ. Σε σημείο που κάποια στιγμή κοντά να μου φύγουν τα μυαλά από το κεφάλι μου. Κυριολεκτό. Όπου κάποια στιγμή ξέσπασε κάτι μέσα μου και είπα ότι άκου να δεις, δεν ξέρω καν αν υπάρχεις. Αλλά αν υπάρχεις, εγώ σταματάω πια να ασχολούμαι μαζί σου. Αν υπάρχεις, έλα εσύ να με βρεις. Αυτή η μέρα της παραίτησης ήταν και η μέρα η οποία στάθηκε αφορμή για να γνωρίσω τον Θεό. Άρχισαν να συμβαίνουν κάποια πράγματα στη ζωή μου που στην αρχή με εξέπληξαν. Ήταν υπερφυσικά, δεν θα αναφέρω πράγματα εδώ πέρα γιατί δεν είναι αυτός ο σκοπός μου να πω κάποιες εμπειρίες που δόξα ο Θεός μου δώσε πάρα πολύ γιατί ήμουν πολύ δύσκολος άνθρωπος μέχρι να μπορέσω να γυρίσω και να τον αποδεχτώ το Θεό. Πέρασαν από τον καιρό που ήμουν στο γύρο περίπου 1,5 με 2 χρόνια για να μπορέσω να γνωρίσω τον Θεό. Αλλά θα πω κάτι. Αυτό που έχει πολύ μεγάλη σημασία, το λέω προς όλους ας πούμε και το λέω μέσα από την ψυχή μου, είναι η προαίρεση. Ο καθένας καταρχήν μπορεί να πιστεύει ό,τι θέλει. Αλλά το ότι πιστεύει κανείς κάτι δεν σημαίνει ότι είναι και έτσι. Το μυστικό είναι να έχει κανείς την καλή προαίρεση, αν δει και καταλάβει ότι υπάρχει μια αλήθεια κάπου αλλού, να είναι έτοιμος να την αποδεχτεί. Γιατί δυστυχώς μερικές φορές μας τυφλώνει τα μάτια ο εγωισμός και μένουμε στο σκοτάδι. Ενώ ο Θεός σε όλους τους ανθρώπους δίνει ευκαιρίες, είναι στο χέρι μας αν θα το πούμε το ναι ή το όχι. Είναι στο χέρι μας αν θα ανοίξουμε την πόρτα του παραδείσου ή την πόρτα της κόλασης. Και ποια είναι η κόλαση, θα πει κανείς. Καζανάκια και φωτιές και μας φοβίζουνε. Δυστυχώς φοβάμαι ότι η κόλαση είναι κάτι πάρα πολύ χειρότερο. Στα χρόνια αυτά της βιωτής μου, από τα 36 μου μέχρι τώρα που κοντεύω 70 παρακάτι, μαρτυράω και ηλικίες, υπάρχει κάτι χειρότερο από τα καζανάκια που βράζουν. Ένα καζάνι και μια φωτιά θα σε τελειώσει σε λίγα λεπτά. Δεν έχει σημασία. Τα άλλα τα καζάνια δεν τελειώνουν ποτέ. Η ψυχή είναι πλασμένη από το Θεό και βρίσκεται σε αρμονία, έχει τη χαρά μέσα και την ευτυχία του όταν είναι κοντά του. Όταν η ψυχή από μόνη της ζητήσει ότι δεν σε θέλω στο Θεό και του πει και δεν σε γουστάρω, στην ουσία έχει πολλά στην καταδίκη της. Άμα χάσει το πιο αγαπημένο πρόσωπο αυτή τη στιγμή, είσαι δυστυχισμένος. Δεν πάει να έχεις τα καλά του Θεού που λέμε όλα. Δεν πάει να έχεις ό,τι χρήματα θέλεις. Δεν πάει να έχεις ό,τι διασκεδάσεις θέλεις. Αν κάτι το αγαπάει η ψυχή σου και δεν το έχεις και το χάσεις, η ζωή σου μαυρίζει. Δεν θα πω παραδείγματα, όλοι σας ξέρετε. Ο Θεός, η αγάπη του Θεού, μάλλον η παρουσία του Θεού στην ψυχή μας, δίνει τέτοια συναισθήματα μέσα που ξεπερνάνε την αγάπη της μάνας για το παιδί, του αδελφού για τον αδελφό, της οικογένειας, του αλλού από την κοπέλα του. Δηλαδή ξεπερνάει τα πάντα. Αν χάσεις αυτό που ξεπερνάει τα πάντα, τότε η ζωή σου γίνεται κόλαση πια. Δεν έχει κανένα νόημα. Αυτά λοιπόν ακούγονται λίγο εφιαλτικά και ίσως πολλοί κόσμοι να τον εφοβίζουν. Θα σου πω και κάτι άλλο που ανακάλυψα όλα αυτά τα χρόνια και επειδή είμαι μπουμπουνοκέφαλος, πέρασαν δεκαετίες μέχρι να το καταλάβω. Θα πω κάτι το οποίο δεν θέλω να το πάρει κανείς σε επιγράμμα, αλλά ισχύει όμως. Το διάβασα, δεν είναι δικό μου αυτό. Σε ένα πατερικό είπε ότι δεν υπάρχει καμία αμαρτία που μπορεί να σε πάει στην κόλαση. Μα καμία αμαρτία. Γιατί το έλεος του Θεού είναι άπειρο. Μόνο αν θέλει κάποιος από μόνος, τότε αυτός κολλάζεται. Δηλαδή πρέπει να κάποιος να μην μετανοήσει, να πει του Θεού δεν σε γουστάρω, δεν σε θέλω, φύγε μακριά μου. Αν το κάνει αυτό το πράγμα και φύγει έτσι από αυτή τη ζωή και έχει διώξει το Θεό από εδώ πέρα, από αυτή τη ζωή, δεν θα τον δει ούτε στην άλλη ζωή. Η ψυχή τότε όμως όταν βρεθεί, το ξέρουμε πάρα πολλά από μαρτυρίες και από αυτά που πια έχουμε διαβάσει και από εμπειρίες που έχουν και πνευματικά αδέλφια ακόμα στην εποχή μας, πραγματικά θα είναι τόσο πολύ αφόρη, τόσο δυστυχισμένη που πραγματικά θα ζει την αιώνια κόλασή της. Εύχομαι καμία ψυχή να μην βρεθεί εκεί πέρα.
Μια λοιπόν και ο Αχιλλέας μας είπε ότι ήρθε να με σώσει από τους ιερείς. Πού να το φανταστώ, θα κάνω άδικο παπά. Πρέπει λοιπόν και εγώ να πω πώς βρέθηκα στο Γέροντα κοντά. Αφορμή ήταν ένας διαφημιστής σε μια μεγάλη εταιρεία που του ανήκε μάλιστα, που τέλος πάντων μετά την γνωριμία μας και με έναν τρόπο έτσι θαυμαστό, μου μίλησε για τον Γέροντα Προκόπιο. Δεν ζήτησα να πάω κοντά του, να με πάει μάλλον αυτός, γιατί όταν του το είπα, γύρισε και μου είπε ότι η συνάντησή μας ήταν από το Θεό. Γιατί πραγματικά πήγαμε για μια επαγγελματική συζήτηση και καταλήξαμε να συζητάμε για πνευματικά θέματα και αν ο Θεός θέλει θα με στείλει στο Γέροντα Προκόπιο να τον γνωρίσω από κοντά από άλλο δρόμο. Τον άκουσα με λίγο δυσπιστία. Είχαμε μια πολύ έτσι φιλία για μερικούς μήνες και μετά από ένα διάστημα από έναν συνέτερο στην εταιρεία μας γνώρισα τον Γέροντα. Με είχε πάρει ένα απόγευμα τηλέφωνο, μου ζήτησε να πάω στον Ταύρο, που τότε ήταν ακόμα εφημέριος στον Ιερό Ναό Σταυρωμένου του Ταύρου, και να μιλήσω μαζί του για ένα μοναστηράκι που τότε είχε ξεκινήσει και ήταν στα Τούβλα, ένα πολύ μικρό μοναστηράκι του Αγίου Αθανασίου, στην Πουλίτσα, μήπως μπορούσα να τον βοηθήσω. Ήταν η πρώτη μας γνωριμία. Η συνάντηση ήταν καθοριστική, αλλά όχι όμως πνευματικά ότι μου κέντρισε το ενδιαφέρον να γίνει πνευματικός μου ή εξομολόγος. Άλλωστε, ήμουνα σε μια φάση της ζωής μου που ήμουνα παγωμένος. Αν και από μικρό παιδί πηγαίναμε στην εκκλησία, κοινωνάγαμε, είχαμε μια πνευματική ζωή, με τα χρόνια και σιγά σιγά είχα αρχίσει να παγώνω. Υπήρχε κάποια, πάντα πίστευα βέβαια, αλλά υπήρχε μέχρι σε σημείο να μπαίνουν κάποιες στιγμές σκέψεις αμφιβολίας. Τέλος πάντων, γνωριστήκαμε με τον Γέροντα, ξεκίνησε η συνεργασία μας κάτω στο μοναστήρι. Κράτησε μέχρι το τέλος της ζωής του Γέροντα, αλλά τα πρώτα 2-3 χρόνια ποτέ δεν αισθάνθηκα την ανάγκη να πάω να τον συναντήσω, να του μιλήσω, να του ανοίξω την ψυχή μου. Κάποια στιγμή, σε αυτό το διάστημα, πέρασε ένα πάρα πολύ μεγάλο πειρασμό που ο Θεός με βοήθησε και γλίτωσα και δεν με ακούμπησε. Ένα πρωινό, λοιπόν, ενώ ήμουν στην εταιρεία, χτύπησε το τηλέφωνο. Ουσιαστικά, έλα τώρα που σε θέλω. Με υποχρέωσε να αφήσω τη δουλειά μου εκείνη την ημέρα, 9 η ώρα το πρωί, να πάω στον Ταύρο. Οδός Αχιλλέως ήταν το διαμερισματάκι που έμενε. Και με το που μπαίνω μέσα μου λέει, κάτσε και λέγε. Και μου δείχνει την καρέκλα στο σαλόνι του. Αφού πρώτα με ρώτησε αν θέλω καφέ, του λέω, έχω πιει, ευχαριστώ, δεν θέλω. Αμέσως αντέδρασα, ήθελα να αντιδράσω, γιατί τι κάτσε και έλεγε, εσύ με φώναξες. Παρ' όλα αυτά μου πέρασε μια σκέψη. Λέω, για να δω, αυτός ο άνθρωπος είναι ξεχωριστός. Είχα αυτή την εντύπωση. Έχει επιχειρήματα να με πείσει ότι όλο το Ευαγγέλιο, ό,τι λέει τα πάντα, ύπαρξη του Θεού, είναι όλα αλήθεια. Μια παιδική αφελέστατη σκέψη που δεν την έκανε ένας θερμός χριστιανός. Και για να τον προκαλέσω και να τον κάνω να ανοιχτεί περισσότερο μαζί μου, του λέω, δεν πιστεύω στο Θεό. Έτσι ξεκίνησε η συζήτησή μας. Μου λέει, αυτό δεν είναι πρόβλημα. Όπα, λέω, τι ιερέας είναι αυτός τώρα εδώ. Του λέω, πώς θα λέτε του κάνω αυτό. Μου λέει, παιδί μου, λέει, η πίστης δεν είναι, λέει, κανενός απόκτημα. Είναι δωρεά του Θεού στους ανθρώπους. Του λέω, πάτερ μου, δεν ξέρω αν πρέπει να το δεχτώ. Αν είναι δωρεά η πίστη στους ανθρώπους, γιατί δεν μας δίνει σε όλους, να μην υπάρχει αυτό το έγκλημα που μας περιβάλλει όλους μας, να μην υπάρχει αυτή η κακία, το μίσος, να είμαστε αγαπημένοι, να είμαστε ευτυχισμένοι. Γιατί ο Θεός δεν μας τη δίνει. Γιατί μου λέει, ζήτησες και δεν έλαβες. Και μου μίλησε για το αυτεξούσιο. Η συζήτηση ξεκίνησε 9 και κάτι το πρωί και τελείωσε 1 το μεσημέρι. Στην πορεία αυτή, χωρίς καμιά προσπάθεια να με πείσει, του έκανα ορισμένες προκλητικές ερωτήσεις. Κάποια στιγμή, μέσα μου είχα κάτι που με έκαιγε. Τον εβλέπω, σηκώνεται, βάζει ένα πετραχύλι, κάθεται απέναντί μου και μου λέει, τώρα λέγε. Δεν συνειδητοποίησα εκείνη την ώρα ότι ήταν μια κίνηση που την κάνει ένας πνευματικός όταν έχει απέναντι έναν εξομολογούμενο. Παρ' όλα αυτά, του μίλησα ανοιχτά, του άνοιξα την καρδιά μου, του είπα το πρόβλημά μου, που σας εξομολογούμε ότι από εκείνη τη στιγμή και μετά σταμάτησε να υπάρχει. Λύθηκε άμεσα.
Και μετά του κάνω μια τελείως παιδική και αφελέστατη ερώτηση. Υπάρχει ο Θεός? Βεβαίως, λέει. Και είναι τώρα μπροστά μας. Και μας ακούει. Του λέω, ζήτησέ του και θα σου αποκαλυφθεί. Δεύτερη εικόνα. Έχω μείνει ένεος. Οι σκέψεις πεντακάθαρες μέσα μου με ταχύτητα απίστευτη. Τι μου λέει? Τι να ζητήσω? Πώς να ζητήσω? Και αν δεν πάρω τίποτα, τι θα καταντήσω, ένας πορωμένος άθεος? Δεν ήθελα να το δοκιμάσω, δεν ήθελα να το ρισκάρω. Ο Γιώργος προκλητικός. Είναι μπροστά μας ο Θεός. Ζήτησέ του. Δεν ξέρω τι με παρεκκίνησε. Εκείνο τον καιρό δεν μπορώ να σου πω τι είχα πόνο μέσα μου, γιατί έβλεπα ότι πέρναγε η ζωή μου και πνευματικά δεν γινόμουν καλύτερος, αλλά χειρότερος. Η χάρις του Θεού με είχε κρατήσει σε ένα επίπεδο που έτσι ανεκτό, να μην ξεφύγω σε πολύ δύσκολες καταστάσεις. Χωρίς να το καταλάβω, χτύπησα το χέρι μου στο τραπέζι, μέχρι που κοιμήθηκε μου λέει ακόμα χτυπάς το χέρι στο τραπέζι και του λέω, άκου να σου πω, εάν ο Θεός κατά συνέπεια και Θεός μου είναι εδώ και μας ακούει, ένα του λέω, πριν σκοθώ από αυτή την καρέκλα, πριν βγω από αυτή την πόρτα και του την πόρτα, την εξώπορτα εκεί για να βγει έξω από το διαμέρισμα, θα έρθει να με βρει. Αλλά το έλεγα με ένα πόνο ψυχής, δεν το έλεγα ούτε με εγωισμό. Τι σκεφτόμουν? Όταν φύγω από αυτή τη συζήτηση, είχα πολύ καιρό να κάτσω απέναντι σε ιερέα, δυστυχώς το εξομολογούμε. Θα μπλέξω με τη δουλειά, με το θυμό, με τα νεύρα και ίσως και με άλλα πράγματα και έλεγα μέσα μου, Χριστέ μου, εσύ εκεί, σε αυτές τις καταστάσεις εσύ δεν επαναπάμεσαι. Πού να σε βρω? Ο Γιώργος Ατάραχος μου λέει γονάτισε. Γονατίζω, μου βάζει το πετραχύλι, διαβάζει μια συγχωρητική ευχή απίστευτη. Ούτε ξέρω πόση ώρα κράτησε. Το μόνο που ξέρω ότι όταν σηκώθηκα του φίλησα το χέρι, του βάλα μετάνη, ανοίγω την πόρτα και βγαίνω έξω, νόμιζα ότι πέταγα. Έλεγα, τι είναι αυτή η χαρά που έχω μέσα μου? Δεν την έχω νιώσει ποτέ. Μπαίνω στα μάξι, βάζω μπροστά. Η ώρα είχε περάσει, ο συνέτος έψαχνα να με βρει, αλλά δεν είχαμε κινητά, ευτυχώς τότε. 1991 έγινε αυτό. Και πάω κατευθείαν στο σπίτι μου. Αλλά με το που ξεκινάω, έρχεται μία ευωδία, ένα άρωμα, μέσα, να κατεβαίνει κάτω μου, να με λούζει και να με παίρνει τα δάκρυα ποτάμι. Στα λίγα μέτρα σταματάω. Δεύτερο, τρίτο, τέταρτο κύμα. Ξανά. Λέω, Παναγία μου, κάτι έγινε εδώ. Κάτι μου έκανε, έχω πάθει αυτοποβολή. Μέχρι που μάτωσα το χέρι μου να δω ότι δεν ονειρεύομαι. Μία χαρά, μία ηρεμία. Έψαχνα να βρω, ποτέ δεν είχα νιώσει. Ούτε όταν παντρεύτηκα, ούτε όταν τα παιδιά μου, ούτε στην καλύτερη επαγγελματική επιτυχία. Ποτέ δεν είχα νιώσει έτσι. Έχω φτάσει έξω από το σπίτι μου στο Κερατσίνι, δεν είναι παραπάνω από ένα τέταρτο η απόσταση. Τον Ταύρο, τότε δεν είχε πολλή κίνηση. 20 λεπτά. Και είμαι άλλη μια ώρα παρκαρισμένος κάτω από το σπίτι μου. Όταν ανέβηκα πάνω, μου λέει η σύζυγος, τι έχεις, λέει, κάτι σου συμβαίνει? Η χαρά να είναι φοβερή. Τώρα θα σας πω και κάτι άλλο, μπορεί να σου φανεί παράξενο. Ένιωθα μέσα μου ότι αυτή η ευτυχία δεν μου αξίζει που ένιωθα. Αν ψάξω, έχω ξεχάσει γέροντα, τα έχω ξεχάσει όλα. Μέσα στα μάξι δεν ήθελα να ανοίξω το ράδιο. Δεν ήθελα πολλά πράγματα. Ζούσα το κάτι άλλο. Αν ψάξω να βρω όπου ήρθε, θα τη χάσω. Πάω το απόγευμα στο γραφείο. Ο συνέτερος, Θεός χωρέστο. Τα παιδιά, τι έχεις, τι σου συμβαίνει, τίποτα, δεν μίλαγα. Το βράδυ πέφτω να κοιμηθώ. Μέχρι που ξημέρωσε, μπορεί να κοιμήθηκα. Δεν λέω. Εγώ θυμάμαι ότι δεν κοιμήθηκα. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με. Η ευωδία, συγγνώμη που το λέω, αλλά είναι αλήθεια. Να έρχεται και να φεύγει. Πέρασε μία εβδομάδα, δεν μπορούσα να ακούσω λαϊκά. Δεν μπορούσα να δω τηλεόραση, δεν μπορούσα να ανοίξω ραδιόφωνο, δεν μπορούσα να πάρω εφημερίδα να διαβάσω. Δεν ήθελα τίποτα. 3, 4, 5, 6 μέρες. Πρέπει να είχα πάει Δευτέρα ή Τρίτη. Πέραν οι μέρες εβδομάδος, φτάνω προς το Σαββάτο. Η ευτυχία δεν περιγράφεται, η ευωδία να μην σταματάει. Συγγνώμη που θα το πω, αλλά ήταν σε 24ωρη βάση. Δεν ξέρω τι μου συμβαίνει. Εδώ πρέπει να κάνω μια μικρή παραδρομή και να πω, όταν παντρεύτηκα, η σύζυγος πήγαινε τα παιδιά κάθε Κυριακή στην εκκλησία, τα κοινωνούσε. Εγώ δεν πήγαινα.
Σπάνια να τη βοηθήσω μόνο. Ή πήγαινα μόνο και μόνο για να τη βοηθήσω. Δεν ήμουν, είχα παγώσει μέσα μου. Έρχεται το Σάββατο, ξημέρωνε Κυριακή, ξαφνικά ξυπνάω μέσα στη μαύρη νύχτα, δεν ξέρω καν τι ώρα ήτανε. Πετάγομαι, πρέπει να πάμε εκκλησία. Σκουντάω ότι Μαριά τη σήκω, πρέπει να πάμε με τα παιδιά στην εκκλησία. Αλλά φιασμένη εκείνη, δεν πηγαίναμε και πολύ πρωί. Μου λέει, είναι 3 η ώρα. Τα χάσα, λέω με συγχωρείς, την αφήνω. Βγαίνω στο σαλόνι, πάνω κάτω, πάνω κάτω. Θα χτυπήσει καμπάνα, πρέπει να είμαστε στην εκκλησία. Να φύγω μόνος μου και τα παιδιά μου που θα τα αφήσω. Πού θα αφήσω τη γυναίκα μου. Με τα πολλά έχει πάει 5 και κάτι ώρα, κάνω έτσι την κουρτίνα. Ήτανε Δεκέμβρης του 1991, συγγνώμη, Νοέμβρης. Είχαμε μπει όμως στις άκρες των Χριστουγέννων. Και είχε 5 με 10 πόντους χιόνι έξω. Α, λέω, δεν μπορώ να πάρω τα παιδιά. Ήτανε πολύ μόρα. Το ένα ήταν ακόμα στο Πόρτο Μπεμπέ. Και φεύγω μόνος μου, λέω, θέλω ένα μικρό εκκλησάκι. Και πάω στην Αγία Βαρβάρα, ένα πολύ μικρό εκκλησάκι, που ήταν εφημέριος ο πατέρας Στέφανος Αναγνωστόπουλος. Με το που μπήκα μέσα, με παίρνουν τα κλάματα. Είμαι πίσω από μια κολόνα, δεν με νοιάζει. Ποιοι ήταν γύρω μου, δεν με νοιάζει τίποτα. Άκουγα τις ψαλμοδίες, άκουγα τον ιερέα. Τα συναισθήματα να εναλλάσσονται, χαρά, ευτυχία, λύπη για τις αμαρτίες μου, δάκρυα, χαρά, ευτυχία. Μέχρι να πει το διευκόν, πρέπει να έχει φύγει το μισό νερό από μέσα μου. Τελειώνοντας, ούτε σκέφτηκα όταν δεν έχω αλυσίδες στα μάξι. Το μόνο, ούτε πέρασα από το σπίτι. Ένα τηλέφωνο από κάπου χρησιμοποίησα και της είπα ότι θα πάω στο Γέροντα κάτω, ότι έχω δουλειά. Πήγα λοιπόν στον παππούλι κάτω, περίμενα να μην είναι κανένας λόγω του χιονιού. Ευτυχώς το χιόνι δεν είχε παγώσει και βρήκα 30, 40, 50 άτομα να περιμένουν. Και μια μικρή αταξία γιατί μαλώνα και λίγο για τη θέση. Κάθομαι σε μια γωνιά, αμάθητος από όλα αυτά. Και καθόμουν εκεί και περίμενα. Να έρθει ποια σειρά μου. Εγώ λέω ούτε στις 12 το βράδυ να τελειώσουμε. Έρχεται μια μετέπειτα πνευματική αδελφή, η Χρυσάνθη Μαυρομιχάλη. Ήταν πρωτοδείξη τότε κάτι ήταν. Αυτή με το που με είδε κατάλαβε ότι μου συμβαίνει κάτι πνευματικό. Και λέει, για να με διευκολύνει, όταν βγει ο Κύριος που είναι μέσα στο Γέροντα, θα μπει ο μηχανικός του έργου. Κανείς δεν διαμαρτυρήθηκε γιατί φανταστήκανε ότι θα μιλάγαμε για τις δουλειές του μοναστηριού, που τότε ήταν υπό ανέγερση. Πραγματικά, μέχρι και εκείνη τη στιγμή, πριν να ανοίξω την πόρτα να μπω μέσα στο Γέροντα, δεν θυμόμουν τίποτα από τη συζήτηση με τον Γέροντα. Ο Γέροντας μου ήρθε στο μυαλό, μετά το διευχόν του Παπαστέφανου, ότι πρέπει να πάω να τον ευρώ. Και στη διαδρομή δεν έκανα κανένα λογισμό για τη συζήτησή μας. Αυτό σας το λέω με κάθε ειλικρίνεια. Όλα αυτά ήρθαν στο μυαλό μας τραβιαία, με το που άνοιξα την πόρτα και βλέπω τον Γέροντα στο βάθος, σαν τον έχω μπροστά στα μάτια μου. Καθισμένο πίσω από το γραφείο του, πάντα είχε το γραφείο μπροστά που εξομολογούσε. Φεύγω, πέφτω γονατιστός κάτω, με έχουν πάρει τα κλάματα και αρχίζω να του λέω με λυγμούς όλη την εβδομάδα τι ζούσα. Με άκουσε αρκετή ώρα σκεπτικός. Η πρώτη του κουβέντα ήταν δεν ξέρω γιατί στο επέτρεψε να το ζήσει αυτό ο Θεός, εκείνος ξέρει. Αλλά πρόσεξε μου λέει, από εδώ και πέρα ή θα τον ακολουθήσει για πάντα ή θα τον εγκαταλείψει για πάντα. Σηκώνω το κεφάλι μου, τον κοίταζα καλά-καλά και μου έρχεται ένας λογισμός. Πού να ξέρω ότι μου τον έσπηρε ο Ξαποδό. Και αν αυτός που έχω μπροστά μου είναι ένας απατεώνας, θα στο λέω όπως μου ήρθε. Όμως, θυμήθηκα και μια κουβέντα που του είπα πριν φύγω. Όταν είχα χτυπήσει το χέρι μου και του λέω αν ο Θεός κατά συνέβη και Θεός μου είναι εδώ και μας ακούει, ένα του λέω. Πριν έρθει, πριν βγω από την πόρτα θα έρθει να με βρει. Και μέσα μου έλεγα, Θεέ, αν υπάρχεις, συγγνώμη στον Κύριο που... Έτσι όμως, έτσι σκέφτηκα. Εγώ από εδώ και πέρα δεν θα του σταθώ. Σηκώνω το κεφάλι μου, καρφώνω τα μάτια μου στο χέρι του λέω, εγώ από εδώ και πέρα θα κάνω ό,τι μου πεις. Αλλά εσύ θα έχεις την ευθύνη απέναντι στον Θεό. Και του έκανα με τον δάχτυλο έτσι, για μένα. Αν εγώ κάνω αυτά που μου λες και δεν είναι αυτά που πρέπει, εσύ θα απολογηθείς για μένα. Ο Γέροντας ατάραχος με συγκλώνησε. Μου λέει, θα ανοίξουν οι πύλες του Άδου και θα έρθουν στρατιές δαιμόνων πάνω σου. Μη φοβηθείς. Ο Θεός θα είναι δίπλα σου και δεν θα πάρεις τίποτα. Εκεί φοβήθηκα. Έλεγε όμως αλήθεια.
Από εκείνη την ημέρα μέχρι την ημέρα που κοιμήθηκε, δεν έφυγα ποτέ από κοντά του. Ούτε πνευματικά, ούτε και σωματικά. Ήμουνα στο Άγιο Όρος επίσκεψη. Το μυαλό μου ήταν στην Παναγία την Παντοχαρά που έγινε το δεύτερο μοναστήρι μετά ή στον Άγιο Αθανάσιο. Η πρώτη μου αγωνία ήταν ο Αχιλλέας. Πώς να φέρω τον Αχιλλέα κοντά. Επειδή λοιπόν του ζήτησα να έρθει να γνωρίσει τον Γέροντα Προκόπιο, ο Αχιλλέας αντιδρούσε τον πρώτο καιρό, μετά ήρθε για να με σώσει εκ των υστέρων. Νομίζω ότι όταν πραγματικά η ψυχή σου δεν αναπαύεται στο κακό, μπορεί να κάνεις αμαρτίες. Άνθρωπος είσαι. Και να ξανακάνεις αμαρτίες και μετά την εξομολόγηση. Αν έχεις τον έλεγχο της συνειδήσεως, τότε είσαι σε καλό δρόμο. Γιατί εύκολα μπορείς να πάρεις από τον Κύριο τη συγχώρεση μέσω του πνευματικού και να προχωρήσεις τη ζωή σου. Όλος ο κόσμος αυτός μπορεί, άλλοι γνωρίσαν τον Γέροντα, έστω μία φορά, έστω 2 φορές, νομίζω ότι ευεργετηθήκανε. Και πιστεύω ότι τώρα ο Γέροντας θα τους έχει βοηθήσει και εκεί που είναι. Αυτά είχα να πω. Ο Πέτρος. Συγχωρέστε με καταρχήν. Γνώρισα τη γυναίκα μου το Φεβρουάριο του 88. Τα χρόνια που ξεκίνησε ο Γέροντας να φτιάχνει το μοναστήρι πρώτα του Αγίου Αθανασίου στην Πουλίτσα Κορινθίας, το οποίο είναι και το χωριό της γυναίκας μου. Η γυναίκα μου και η πεθερά μου εξομολογούνταν στο Γέροντα. Ο Γέροντας κάθε μια φορά τη βδομάδα, επειδή δεν ήταν ακόμα το μοναστήρι έτοιμο, κατέβαινε στην εκκλησία του χωριού και έκανε την εξομολόγηση, αφού είχε συνοηθεί με τον παπά εκεί του χωριού. Ουσιαστικά τον εγνώρισα πρώτη φορά το 1991, που στο μοναστήρι του Αγίου Αθανασίου, που δεν είχε γίνει ακόμα το καθολικό, στην Ελεούσα, για όσους ξέρουν, το παρεκκλήσι που υπάρχει, βαπτίσαμε το δεύτερο ανήψη της γυναίκας μου, το οποίο το βάφτισε και η γυναίκα μου. Απλά τον εγνώρισα φυσιογνωμικά, όχι κάτι ιδιαίτερο. Το 1994 που παντρευτήκαμε στο χωριό εκεί, η γυναίκα του ήταν εξομολόγος της, τον παρακάλεσε αν μπορεί να παραβρίσκεται στο γάμο. Και δέχτηκε και ήταν στο γάμο. Επειδή είχε σχέση με το μοναστήρι κάπως η γυναίκα μου και με τη γερότησα τη Θεοφανία τη μακαριστή, της είχε πει η γερότησα και μου μετέφερε κάποια στιγμή: «Μεγάλη ευλογία, παιδάκι μου, έχετε, που σας παντρέψει ο Γέροντας». Αυτό είναι αλήθεια. Απλά η ευλογία περιμένει έξω από την πόρτα του καθενός. Άμα δεν τις ανοίξεις, θα μείνει έξω από την πόρτα. Η επαφή μου με την Εκκλησία ήταν, καταρχήν πιστεύω, όπως λέει όλος ο κόσμος, και έτσι. Αλλά δεν ήμουν ποτέ στην Εκκλησία. Σαν παιδί, μόνο στις βασικές γιορτές, γιατί δεν πήγαινε η οικογένειά μου. Και επειδή είπε και ο αδερφός πριν λίγο, παρότι τώρα είναι Πάπας, γνωριζόμαστε κάμποσα χρόνια κοντά στο Γέροντα, λαϊκός ακόμα, ήταν καλή και η μητέρα μου και ο πατέρας μου. Αλλά ο Χριστός το έμαθα με το Γέροντα. Δεν θέλει καλούς ανθρώπους, θέλει καλούς χριστιανούς. Αυτό είναι δεδομένο. Πρέπει όλοι να ξεκινάμε με αυτό το σκεπτικό. Και αυτό το σκεπτικό να περάσουν στα παιδιά τους ο κάθε ένας στην οικογένειά του. Δεν θέλει καλούς ανθρώπους. Θέλει καλούς χριστιανούς. Γιατί ο καλός χριστιανός είναι και καλός άνθρωπος. Ένα χρόνο πριν φύγει ο Γέροντας περίπου, βρισκόμουν μαζί του στην Κρήτη συγκεκριμένα, σε μια επίσκεψή του για να τον δούνε πνευματικά του παιδιά, όπως συνήθιζε μια φορά το χρόνο. Κάποια στιγμή τον πήρε τηλέφωνο μια πνευματική του κόρη, μια κυρία από την Αργολίδα, την ώρα που βγαίναμε από το σπίτι που μας φιλοξενούσαν. Αυτό το σπίτι ήταν ένα παλιό σπίτι, με μια πόρτα που έκλεινε δύσκολα. Μόνο αυτός που έμενε εκεί ξέρει να μας την ανοίγει. Θέλει λίγο... Έχουμε βγει έξω, έχουμε κλειδώσει και είμαστε έτοιμοι να μπούμε στο αυτοκίνητο. Και χτυπάει το τηλέφωνο το δικό μου, γιατί του Γέροντα ήταν κλειστό. Και μου λέει αυτή η κυρία: «Σε παρακαλώ, ειδοποίησε το Γέροντα ότι ο συμπέθερός μου, επειδή ήταν παραθαλάσσιο το μέρος, μπήκε στη θάλασσα και έπαθε η καρδιά του. Και τον πάνε στο νοσοκομείο.
Του το μεταφέρω του γέροντα και ο γέροντας ξαφνικά βρέθηκε μέσα στο σπίτι. Χωρίς να του ξεκλειδώσουμε την πόρτα, χωρίς να του ανοίξουμε την πόρτα. Που όμως εκείνη τη στιγμή δεν το καταλάβαμε αυτό το πράγμα. Το κατάλαβα μετά που περάσανε ώρες πώς έγινε. Εγώ φαντάστηκα ότι ήθελα να πάω στην τουαλέτα ξαφνικά. Όταν βγήκε έξω και μπήκαμε στο αυτοκίνητο, του λέω: Γέροντα, πάθατε κάτι? Πήγα να προλάβω, παιδάκι μου, μήπως μπορέσω. Βρεθήκαμε μετά από 2 μήνες στους συγκεκριμένους ανθρώπους και με το που βρεθήκαμε εκεί, του λέει αυτή η κυρία: Γέροντα, πώς πάει η ψυχή του συμπέθερου? Γιατί ο συμπέθερος ήδη είχε αποβιώσει. Ξέρεις, γέροντα, ήταν πάρα πολύ καλός άνθρωπος. Δεν μίλησε ο γέροντας. Εκεί καθίσαμε 3-4-5 μέρες περίπου, γιατί τους έκανε κάποια βάφτιση στο ένα το εγγόνι αυτήν της κυρίας. Την επόμενη μέρα, καθώς τρώγαμε, πάλι αυτή η κυρία έφερε τη συζήτηση στο συμπέθερο. Γέροντα, πολύ καλός άνθρωπος ο συμπέθερος. Σταματάει το φαγητό ο γέροντας και λέει: ακούστε να σας πω, επιτέλους, δεν ενδιαφέρει το Χριστό αν είναι καλός ο άνθρωπος. Θέλει να είναι καλός χριστιανός. Και χωρίς να καταλάβω, αυτή η κυρία αυτομάτως, χωρίς να της πει κάτι, αρχίζει και του λέει περιστατικά για αυτόν τον άνθρωπο, ο οποίος ήταν άνθρωπος ούτε στην εκκλησία πήγαινε, και μάλιστα του είπε και ένα περιστατικό λίγο έτσι δύσκολο που είχε σχέση με τους παπάδες. Και λέει: τα είδες, παιδάκι μου? Η συμπεθέρα της λέει: τι κάνει? Η συμπεθέρα έχει κλείσει το σπίτι και δεν βγαίνει. Να την φωνάξετε, να την πάρετε και να την φέρετε απόψε το απόγευμα εδώ. Και της λέει: η ψυχή του συμπέθερου δεν πάει καλά. Αυτό το είπα για να τονίσω το ότι ο Χριστός δεν θέλει καλούς ανθρώπους, θέλει καλούς χριστιανούς. Η ευλογία λοιπόν περιμένει έξω από την πόρτα. Θέλει να πας στη ζωή σου και να τον αφήσει πάνω του. Ήταν ένα παιδί άριστο, καμία σχέση με την εκκλησία. Και έγινε κάθε Κυριακή στην εκκλησία που ήταν στην Αθήνα αυτός. Μέσα από το γέροντα προχώρησε, όταν γνώριζε μια κοπέλα του, την έφερε να του πει τη γνώμη του, βρίσκεται τη γυναίκα του, παντρεύτηκε, έχει κάνει και τα παιδάκια του. Κάποια στιγμή που του μιλάει, βλέπω το γέροντα και δακρύζει. Λέω: Παναγία μου, κάτι άσχημο έχει γίνει. Κλείνει το τηλέφωνο. Του λέω: Γέροντα, τι έγινε? Έχω πολύ χαρά, παιδάκι μου. Κλαίω από χαρά. Του λέω: τι έγινε? Ξέρεις γιατί με πήρε ο Παναγιώτης? Τον ρώτησα: τι θέλεις, παιδάκι μου? Και του λέει: Γέροντα, τίποτα δεν θέλω. Να σας πω ότι σας αγαπάω. Αυτό, μου λέει, δεν έχει ξαναγίνει ποτέ. Μόνο για να μου ζητήσουν παίρνουν τηλέφωνο. Ουσιαστικά, εγώ όταν ήρθα κοντά στην εκκλησία, για τον Χριστό δεν ξέρω, ο Χριστός το ξέρει. Τον παρακαλάω, δεν είμαι σίγουρος ότι το καταφέρνω. Όταν άδειασε η τσέπη μου τελείως. Εκεί πέσανε τα αυτιά κάτω που λέμε, το κεφάλι. Αυτό το λέω να δείτε πώς λειτουργεί ο Χριστός. Που εκεί τότε αν το καταλάβω. Δεν ελέγχουμε τίποτα. Όπως και να νομίζει ο καθένας. Γιατί εγώ αυτό το υπολόγιζα. Έκτοτε άρχισα να βλέπω πώς αυτοί οι άνθρωποι του Θεού, πόσο εύκολο είναι για αυτούς, για την προσευχή τους τα θαύματα. Είναι τρομερό. Ό,τι και να μου πει ο καθένας. Είναι τρομερό. Και όταν κάποια στιγμή εκφραζόμουν και έλεγα: Γέροντα, δεν κάνω τίποτα, παιδάκι μου. Κάνω μια προσευχή στο Χριστό και μετά τι του λέω? Εγώ αυτό που έκανα, το έκανα. Τώρα το αφήνω πάνω σου. Και να είσαι σίγουρος ότι Χριστός το παίρνει πάνω του. Ο Γέροντας έκανε αυτό το πράγμα, γινόταν αυτομάτως σύνδεση με τον Χριστό. Δεν επενέβαινε ο Γέροντας. Ό,τι έλεγα, όποιος έλεγε κοιτάγω το αυτί του Χριστού, του Γέροντα, πήγαινε στο αυτί του Χριστού. Και ό,τι έλεγε ο Χριστός, το έλεγε το στόμα του Γέροντα. Κατάλαβα τι? Το μόνο που έχω καταλάβει. Ελπίζω καταρχήν να με ελεήσει ο Θεός, γιατί από μόνος μου δεν κάνω τίποτα. Και δεν το λέω ταπεινολογώντας που λένε κάποιοι, τίποτα. Είναι αλήθεια. Αυτό είναι το τίμημα, το να είσαι μακριά από τον Χριστό. Έχει κόστος. Όχι για το κοστίζει, το κάνει το κόστος ο Χριστός. Έχει κόστος. Ο Χριστός είναι εκεί και περιμένει. Λέει, κρούετε και ανοιγήσετε. Ζητείτε και λαμβάνετε. Γιατί θέλει μας έχει αφήσει την ελευθερία μας. Κάτι που το ακούμε στα κηρύγματα πολύ συχνά,
αλλά δεν το καταλαβαίνουμε. Είναι έτσι. Ο γέροντας, οι Άγιοι αυτοί του Χριστού, είναι εργαλεία που μας τα δίνει ο Χριστός. Ο γέροντας δεν με βρήκε. Ο Χριστός μέσω του γέροντα έκανε τα μοναστήρια και του είπε θα κάτσεις εκεί και εγώ θα σου στέλνω. Όπως έστειλε και εμένα. Ναι. Είναι το εργαλείο που πρέπει να το πάρω, όπως παίρνει ο μάστορας το κατάλληλο κατσαβίδι για την κατάλληλη βίδα και να το δουλέψω. Δεν το έκανα. Και το χειρότερο, νόμιζα ότι ο γέροντας ήταν αιώνιος. Ήθελα πολλά πράγματα να τον ερωτήσω, αλλά ο γέροντας έφυγε τώρα. Ελπίζω, είμαι σίγουρος δηλαδή, ότι θα γίνει αυτό που μας είπε. Εγώ θα είμαι εκεί όταν θα έρθετε και θα σας βοηθήσω. Και θα σας βοηθάω και τώρα περισσότερο από εκεί, γιατί δεν θα πεινάω, δεν θα διψάω, δεν θα πονάω, δεν θα νηστάζω. Αυτά τα δύο πράγματα είναι που σκέφτομαι συνέχεια. Και με αυτά που πια που έχω ακούσει, που έχω διαβάσει, που ακούμε συνέχεια τώρα πια, είναι έτσι. Συγχωρέστε με και ας μην ξέρετε γιατί, για όλη την ελληνικότητά μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ας ακούσετε και κάτι πιο ευχάριστο από αυτό που είπα εγώ, από τον αδερφό Κωνσταντίνο, που έχει πολλές εμπειρίες στη ζωή του. Πραγματικά το λέω, γιατί τον πειράζω καμιά φορά και νομίζω τον κοροϊδεύω. Και έχει πολλές εμπειρίες και έχει κρίση μεγάλη για αυτό το θέμα όλο. Των Αγίων και των Γερόντων κτλ. Αδερφέ. Ευχαριστώ, αδερφέ. Εγώ χάρηκα πάρα πολύ σήμερα με αυτό που ακούω. Έχω συγκινηθεί. Απλά θα πω μερικά πράγματα έτσι πριν φτάσω στο γέροντά μας που μας έχει μπολιάσει το DNA μας με την ύπαρξή του, κοιμόμαστε και ξυπνάμε. Να πω το εξής. Ο Άγιος Ιουστίνος ο Πόποβιτς έλεγε γεννιόμαστε για να απαντήσουμε στο ερώτημα θέλουμε να είμαστε με τον Χριστό ή με τον διάβολο. Από τη στιγμή που η ψυχή του ανθρώπου τοποθετείται με τη δύναμή της και λέει θέλω να είμαι με τον Χριστό, θέλω να είμαι με τον Θεό, τότε ο πατέρας μου, ο συγχωρεμένος, μου έλεγε κάτι που είναι ακριβώς αυτό που ισχύει. Έλεγε «Ους προέγνω ο Χριστός ότι ήταν δική του και προόρισε και ους προόρισε σκανδαλωδώς ευεργέτησε». Έτσι μου λέγει ο πατέρας μου. Και ο χρόνος που θα μας ευεργετήσει ο Κύριος είναι ο χρόνος που η εσπλαχνία του και η παντογνωσία του γνωρίζει ότι είναι ο κατάλληλος για να τον δεχτούμε. Όταν λοιπόν δει ότι ο αδερφός μου Πέτρος θέλει να είναι με τον Θεό, τον περιμένει. Τον περιμένει πότε θα είναι η κατάλληλη στιγμή για να του κάνει την κλίση. Είναι το Ευαγγέλιο της 11ης ώρας και της πρώτης ώρας. Άλλος λοιπόν ο Χριστός τους πλησιάζει νωρίς, άλλος στη μέση, άλλος στο τέλος. Και ο Άγιος Σιλουανός λέει ότι ο Χριστός μας, λέει, τους ανθρώπους τους δικούς τους δεν τους δίνει από την αρχή τη μεγάλη χάρη. Τους τη δίνει αργότερα όταν με όλη τη δύναμη της ψυχής του δίνονται. Και κατά το μέτρο που του δίνονται, δίνεται και ο Θεός μας. Λοιπόν, ο γέροντάς μας ο Προκόπιος ήταν ένα πολύ μεγάλο δοχείο της χάριτος που είχε δοθεί από νωρίς ολόκληρο στον Χριστό μας και ο Χριστός μας τον είχε γεμίσει με τη χάρη του. Η χάρη επάνω του ήταν ενδυμούσα, το ξέρουμε όλα τα αδέρφια. Πήγαιναμε, του μιλούσαμε, έκλεινε όπως έλεγε ο Πέτρος μας εδώ για λίγο τα ματάκια του και απευθείας μας έλεγε τι του λέει το Άγιο Πνεύμα. Δεν χρειάζονταν δεύτερο, ήταν αυτό ακριβώς. Όταν ξεκίνησα να αναζητάω την αλήθεια, γιατί από εκεί ξεκινάνε όλα, τελικά ισχύει αυτό που λένε οι μεγάλοι θεολόγοι, ότι ο Πατήρ Θεός που λέει άρτη εργάζεται, λέει ο Κύριος, μέσα μας δουλεύει και κάνει τον άνθρωπο να τοποθετηθεί για το αν θέλει την αλήθεια, αν θέλει το απόλυτο, αν θέλει εκείνον εν τέλει. Ο Πατήρ δουλεύει. Και σε εκείνον που θα ζητήσει την αλήθεια, θα ζητήσει το Θεό, ο Πατήρ του δείχνει τον Υιό, τον Χριστό μας. Την κατάλληλο χρόνο δηλαδή που θα μπορέσει η ψυχή, του δείχνει τον Υιό. Και από εκεί και πέρα ο άνθρωπος ακολουθεί τον Χριστό και ανάλογα με το μέτρο που δίνεται στον Χριστό και τηρεί τις εντολές του, γιατί ούτως εστιν ο αγαπών με λέει, ο τηρώντας εντολάς μου. Σε εκείνον λέει έρχεται ο Πατήρ και ο Υιός και ποιεί μονή εντός του και πλέον έρχεται το Πανάγιο Πνεύμα και τον καθαίρει στην αρχή, τον φωτίζει μετά, τον θεώνει όπως είδαμε το γέροντά μας. Στα πρώτα χρόνια που ήμουνα έτσι,
στην αναζήτησή μου αυτή είχα μπλέξει με κάποιες ανατολικές θρησκείες. Όμως μέσα μου δούλευε ο Χριστός. Γιατί τα βράδια μετά τον κανόνα που κάναμε, εγώ πάντοτε έκανα προσωπική προσευχή και έλεγα: Χριστέ μου, άμα δεν μπορώ να έχω εσένα, δεν θέλω κανέναν. Γιατί όλα αυτά που έλεγε ο Χριστός εμένα μου είχαν σημαδέψει. Και έτσι λοιπόν, τα έφερε ο Θεός έτσι, που επέτρεψε να βιώσω την κατάστασή μου, που ήταν ελεηνή, και να γνωρίσω ότι δεν πάω καλά. Τότε με έστειλε ο πατήρ Γεράσιμος Φωκάς, ο μακαριστός, στο γέροντα Ιάκωβο Τσαλίκη, που μου είπε ότι ο πατήρ, του εδόθη να γνωρίζει ότι ο Άγιος Ιάκωβος Τσαλίκης ήταν στο 100% του εκείνη την περίοδο, και πήγα εκεί και εκείνος με ξαναεπανεισήγαγε στην Ορθοδοξία. Αυτός με έστειλε στο γέροντα Δαμασκηνό, και όταν αργότερα άρχισα με τον Αγία Γέροντα Δαμασκηνό να μπαίνω μέσα στην Ορθοδοξία, έζησα λίγο από αυτό που μας περιέγραψε ο πατήρ Νικόλαος εδώ. Δηλαδή τα πρώτα χρόνια της μετανοίας μου ήταν τόσο θερμά, τόσο ζωντανά, που η χάρη δεν με εγκατέλειπε, αμάρτανα και δεν με εγκατέλειπε. Όσο κατηχούμουν, ο Θεός παρέμενε. Και κάποτε ήρθε η εποχή που έπεσα, έφυγα από τον Χριστό. Πριν φύγω λοιπόν όμως από τον Χριστό, ο γέροντας Ιάκωβος μου είχε πει: θα σου συμβεί αυτός και αυτός ο πειρασμός. Θα κάνεις λίγο προσευχή και δεν θα σε αφήσει ο Χριστός, δεν θα σε αφήσει ο Θεός, δεν θα σε αφήσει ο Άγιος του. Τόσα χρόνια εγώ σκεφτόμουν και έλεγα: ποιος Άγιος θα είναι αυτός που δεν θα με αφήσει? Να είναι ο Άγιος Ιάκωβος, να είναι ο Άγιος Δαβίδ? Και όταν ήρθε ο πειρασμός ο μεγάλος αυτός που με έκανε να φύγω και από τον δρόμο του Χριστού, είχα σχεδόν θυμώσει με τον Άγιο Ιάκωβο, που εγώ τον παρακαλάω, γιατί μου έλεγε όταν έχεις ένα πρόβλημα θα πηγαίνεις στην εικόνα του Αγίου και θα του λες: καλά, εγώ έχω πρόβλημα και εσύ κάθεσαι και με βλέπεις, έλα να με βοηθήσεις. Έτσι θα του μιλάς, μου έλεγε, γιατί ο Άγιος είναι ο μεγάλος μας ο αδερφός. Εγώ πήγαινα λοιπόν και του μιλούσα και δεν μου έλεγε τίποτα ο Άγιος. Ήρθε λοιπόν το πλήρωμα του χρόνου και κάποια στιγμή ήρθε ο κουμπάρος μου, ενώ ήμουν σε κατάσταση τραγική από την κατάσταση αυτή του πειρασμού που ζούσα, και μου λέει: σε θέλει ο γέροντάς μου. Μου είπε να σου πω αυτό και αυτό. Αυτό που μου είπε να του πω, εγώ δεν το είχα αποκαλύψει σε κανένα, μόνο εγώ το είχα μέσα μου. Και είπα στον εαυτό μου: αυτός ξέρει για μένα, πρέπει να μάθω κι εγώ γι' αυτόν. Και πήγα και τον γνώρισα. Αυτόν τον γέροντα που μου έστειλε την παραγγελία με τον κουμπάρο μου, που ήταν στην Παναγία Πάντων Χαρά, στην Κόρινθο. Εκεί έκανε αυτό που συνήθισε ο γέροντας. Ο γέροντας μας έκανε ένα θαύμα πρώτα, για να μας κάνει να δούμε ότι ο Θεός είναι εκεί, για να τον προσέξουμε καλύτερα. Και τι συνέβη? Μπήκα μέσα, εγώ τα είπα. Βγαίνοντας έξω, ο Θόδωρας είχε μαζί του για έναν άλλο μηχανικό. Τότε εγώ ήμουν 40 χρονών, ο άλλος μηχανικός ήταν 60 τόσο. Μπήκε και αυτός και βγαίνει. Και ξαναβγαίνει έξω ο γέροντας και λέει στο Θόδωρα: εγώ να ακούω τώρα. Θόδωρα, θα μου φέρεις αύριο το πρωί να κοινωνήσω το φίλο σου τον Τάκη, γιατί όση ώρα μιλούσαμε έβλεπα ότι έχει εδώ αριστερά έναν όγκο τόσο μεγάλο. Έχει καρκίνο. Θα τον φέρεις να τον κοινωνήσω και μετά να πάει να κάνει επέμβαση να τον βγάλει. Εξετάσεις και να τον βγάλει. Τις επόμενες μέρες εγώ το πρόβλημά μου δεν με απασχολούσε. Με απασχολούσε περισσότερο που αυτός ο άνθρωπος που ήξερε για μένα μου έκανε αποκάλυψη αυτών των πραγμάτων. Και ρωτούσα το Θόδωρα τι έγινε. Και έγινε έτσι ακριβώς. Κοινώνησε, έκανε εξετάσεις, βγήκε τον καρκίνο, τον έβγαλε. Πήγα λοιπόν και εγώ να γνωρίσω τον γέροντα μετά και έκανα την πρώτη μου εξομολόγηση εκεί στο γέροντα. Και του λέω του γέροντα: γέροντα, είμαι πολύ στεναχωρημένος. Μου λέει: γιατί είσαι στεναχωρημένος? Γιατί ο γέροντας Ιάκωβος όταν ζούσε μου είχε πει αυτό και αυτό, και εγώ στο πρόβλημά μου και στους πειρασμούς μου δεν με άκουγε καθόλου. Και μου λέει ο Άγιος γέροντάς μας: και ποιος σου είπε ότι δεν σε άκουγε? Η αμαρτία σου και η κατάστασή σου είναι τέτοια που δεν σου επέτρεπε να λάβεις γνώση της παρουσίας του Αγίου. Και τότε κατάλαβα ότι ο γέροντας Ιάκωβος με άκουσε και μου έστειλε τον γέροντα Προκόπιο. Μια που τα δικά μου αυτιά δεν μπορούσαν να ακούνε. Και έτσι λοιπόν κάποτε τις επόμενες μέρες, όταν ξαναάρχισα πλέον να πηγαίνω κανονικά στο γέροντα, τον ρωτάω:
Γέροντα, να σου πω, εγώ τώρα ποιον έχω πατέρα? Ο Απόστολος Παύλος είπε, ή και πολλούς παιδαγωγούς έχετε, ουχή πολλούς πατέρες. Ποιον έχω? Τον Άγιο Ιακώβο. Ποιον έχω? Τον Γέροντα Δαμασκηνό που με κατήχησε, εσένα, και κάνει χαρακτηριστικά την κίνηση. Εγώ είμαι ο πατέρας σου. Και αναπαύτηκα. Δεν ξαναρώτησα τίποτα. Ευχαριστώ τον Θεό που μας έφερε στη ζωή μας τον πατέρα Προκόπιο, του οποίου η ζωή ολόκληρη ήταν μια αποκάλυψη για μας. Πολλές φορές καθόμαστε σε μια γωνιά και δεν μιλούσα και έλεγα, μα πώς μας σηκώνει, πώς μας σηκώνει όλους. Εγώ έχω ένα σωρό προβλήματα, ο αδερφός μου έχει άλλα και εκείνος είναι εκεί και μας σηκώνει όλους. Πώς το κάνει αυτό? Δεν είναι ανθρώπινο αυτό. Και όντως δεν ήταν ανθρώπινο. Έτσι γνώρισα το Γέροντα. Εδώ πέρα είπαμε λίγα πράγματα, ας πούμε, για τον Γέροντα. Εκείνο που θέλω να πω είναι ότι γενικά, και θα μου το επιτρέψετε λιγάκι, ο Γέροντας είχε μια παιδαγωγική η οποία ήταν πραγματικά προσαρμοσμένη και ξεχωριστή για τον καθέναν. Αυτό που συγκινούσε σε εμάς, όπως είπε και ο αδελφός προηγουμένως, ήταν ότι πολλές φορές ο Γέροντας του επέτρεπε ο Θεός και έκανε κάτι το οποίο εξέπλητε τον άλλον. Ας πούμε, ένα θαύμα, ας πούμε. Έτσι. Τα θαύματα που ζούσαμε στον Γέροντα είναι πάρα πολλά, ειλικρινά, είναι αναρρύθμιτα. Σε σημείο τέτοιο που αυτό που κάποτε το θεωρούσαμε ότι είναι υπερφυσικό, αυτή τη στιγμή το θεωρούμε απολύτως φυσικό. Γιατί για το Θεό δεν υπάρχει κάτι το αδύνατο. Το αφύσικο θα ήταν να μην γίνει έτσι. Και δεν μας εκπλήσει. Συγγνώμη, ο Γέροντας δεν μας έμαθε να αγαπάμε τον Γέροντα, να αγαπάμε τον Θεό. Και επειδή πιστεύουμε ειλικρινά ότι ο Γέροντας είχε θεωθεί από εδώ. Έτσι. Αυτή η αγάπη μετά περνάει στο Γέροντά μας, αλλά πέρασε και δίπλα μας. Ακόμα και ανθρώπους που ξέρω πολλά παιδιά που είναι φυσικό να έχουν, ας πούμε, στη ζωή που ζούμε όλοι μας, κάποιος να σε έχει πειράξει, να σου έχει κάνει κάτι κακό, είτε φταίς είτε δεν φταίς, οτιδήποτε. Πια εμείς αισθανόμαστε πολύ διαφορετικά. Δεν έχουμε ούτε μίσος, ούτε κακία. Δεν ξέρω αν είναι αγάπη, δεν θα χρησιμοποιώ μεγάλες λέξεις. Ναι, δεν σε ακουμπάει. Δηλαδή έχει μια πάρα πολύ ομορφιά. Δηλαδή για μένα το μεγαλύτερο, θα πω μερικά τώρα, ίσως εν συντομία έτσι, από αυτά που είναι λίγο έτσι. Νομίζω ότι, εδώ τώρα κάνω μια παρένθεση. Νομίζω ένα χαρακτηριστικό είναι κάτι που βιώσαμε 3 φορές στην Παναγία την Πάντο Χαρά και μία στον Άγιο Αθανάσιο, το πολλαπλασιασμό των 5 άρτων και των ηχθείων που κάνει ο Χριστός. Και του νερού, τα ψάρια που είχαμε στη γιορτή του κτλ. Μια και μιλάμε για τη γιορτή του. Είναι περιστατικά που τα ζήσαμε όσοι είμαστε στην κουζίνα, 25-30 άτομα. Έτσι. Δηλαδή, ειδικά, ας πούμε, ξέρω εγώ, ανήμερα της Παναγίας, που δεν είχαμε καθόλου νερό, πες το Αχιλλέα. Μια και με παρακινεί ο πατήρ Νικόλας, θα πω το εξής. Είναι ανήμερα 15 Αύγουστο της Παναγίας. Εμείς τότε βοηθούσαμε όλοι μας κάναμε διάφορα διακονήματα. Έτυχε τότε να είμαστε στην κουζίνα. Στην Παναγία μαζευόντουσαν πάρα πολλοί κόσμος, πολλές φορές 800, 1000 και περισσότερα τα έχουν μαζευτεί, πούλμαν πάρα πολλά. Και πάντα παρέθεται μετά τραπέζι σε όλο τον κόσμο, ας πούμε. Βοηθούσαν ορισμένα πνευματικά παιδιά και πάντα υπήρχε, ας πούμε, ένα έτσι, κέρασμα καλό και ένα τραπέζι και μια χαρά και φρόσινη έτσι, ατμόσφαιρα. Για να μην κουράσω, θα πω κατευθείαν στο γεγονός το συγκεκριμένο. Το πρώτο, γιατί θυμίζει Ευαγγέλιο αυτό που θα πω. Αλλιώς είχαν συμβεί παλιά πάρα πολλά άλλα πράγματα. Τότε το διακόνημα που είχαμε ήταν στην κουζίνα. Συγκεκριμένα προσωπικά είχαν αναλάβει τα νερά και το κρασί. Και έψαχνα εγώ να βρω, αγόραμε τότε το νερό σε παλέτες, σε μπουκάλια μεγάλα, γιατί το μοναστήρι δεν είχε νερό, το είχαμε νερό δικτύου εκεί πέρα, για τον κόσμο που θα ερχόταν, να μπορέσουμε να εξυπηρετήσουμε τον κόσμο. Και καλοκαίρι, όπως καταλαβαίνετε, και τόση ζέστη. Ψάχνω να βρω την παλέτα με τα νερά, πουθενά δεν υπήρχε. Και ανακαλύπτουμε έντρομοι, κυριολεκτικά, ότι είχε ξεχαστεί να μπει παραγγελία στην κάβα που μας έφεραν κάθε χρόνο τα νερά. Τον πήραμε τηλέφωνο τον άνθρωπο, μας είπε αυτός δεν ξέρω, έλειπε, τι είχε γίνει. Τέλος πάντων η κατάσταση ήταν έτσι. Βρίσκω τον πατέρα Νικόλα, ο λαϊκός τότε. Του λέω Νίκο, έτσι και έτσι, τι θα κάνουμε. Παίρνουμε ευλογία από τον Γέροντα και ξαμολιόμαστε τώρα οι δυο μας με το αυτοκίνητο να βρούμε νερά όπου μπορούμε. Καταρχήν λέμε εντάξει, θα μαζέψουμε να τα φέρουμε, δεν πειράζει.
Αλλά έκπληκτη, ανακαλύπτουμε κάτι που είναι γνωστό, ότι το 15 Αύγουστο είναι τα πάντα κλειστά. Πού και πού να βρει κάτι, ούτε σούπερ μάρκετ φυσικά, ούτε περίπτερα, ούτε τίποτα. Με τα 1000 ζόρια βρίσκαμε κάπου ένα βενζινάδικο. Αν κάνα ξεμοναχιασμό, γυρίσαμε όλα τα χωριά. Είχε 2 μπουκάλια ο ένας, 3 ο άλλος. Τέλος πάντων, μέσα στα πολλά και κουράζω, ρίξαμε μέσα στο αυτοκίνητο ό,τι βρήκαμε, απελπιστήκαμε. Πέρναγε η ώρα και βέβαια για λειτουργία την είχαμε χάσει έτσι κι αλλιώς. Γυρίσαμε πίσω και επειδή είχα το καθήκον του της διανομής του νερού και του κρασιού, του Ινιώου, πάω να ετοιμάσω τη θέση μου. Η θέση μου ήταν έξω από το μοναστήρι, ήταν τα τραπέζια τα μεγάλα, τα μαρμάρινα που καθόταν ο κόσμος και είχα τότε την φοβερή, φανταστική ιδέα, γιατί πάντα το μυαλό μου, τρομάρα μου, προσπαθούσε να βρει κάποιες λύσεις στα αυτά που δεν είχαν λύσει. Και είπα το εξής, λέω, θα κάνω το εξής. Καταρχήν λέω, θα βγάλω μερικά νερά στην πάντα, γιατί δεν φτάνανε τα νερά για τίποτα. Τα μετράω. Ήτανε τότε, αν θυμάμαι καλά, γύρω στα 120-130 μπουκάλια, κάπου εκεί περίπου. Μπουκάλια μικρά, τα πιο πολλά. Βγάζω μερικά, λέω να τα αφήσουμε στην πάντα να τα κρύψουμε, γιατί σε άλλους δεν θα φτάσει το νερό. Μην πέσει καμιά παππούς, καμιά γιαγιά κτλ. Και τρέχουμε να μην έχουμε τουλάχιστον λίγο νεράκι. Ναι. Και τι κάνω. Βάζω 2 τραπέζια μεγάλα. Πίσω μας ήταν ο τοίχος του μοναστηριού. Βλέπαμε μπροστά τα τραπέζια που θα καθόταν ο κόσμος. Και αποφασίζω να μην έχουμε μπουκάλια πάνω, αλλά να έχουμε νερό σε κυπελάκια. Έχουμε γεμίσει τα πάντα. Και φυσικά όταν άρχισε ο κόσμος και ήρθε η ώρα να πάνε να κάνουν στα τραπέζια, ήρθαν οι άνθρωποι να πάρουν νερό. Παίρνανε τα κυπελάκια, εμείς βάζαμε. Άκουσα γκρίνιες. Τα παιδιά δίπλα μου δίνανε και αυτοί σαν τρελά. Κάποια στιγμή κουράστηκα γιατί έλεγα, μου έλεγα ρε φίλε και με το δίκιο του άνθρωπος. Εδώ πέρα είναι η παρέα μας εδώ πέρα. Τι μου δίνεις κυπελάκια εδώ πέρα, δώσε μου 1-2 μπουκάλια εκεί πέρα να πάμε στο τραπέζι. Οπότε, ό,τι θέλει να γίνει, λέω. Παιδιά, λέω, πάρτε. Ξεκινάω λοιπόν, δίνω μπουκάλια και έπαιρνε ο κόσμος. Μέσα στο χαμό των όλων, ας πούμε, ξέρετε, δρομένοι τώρα, μουσκεμα αυτά. Μοιράζαμε. Κάποια στιγμή πάει 1 η ώρα αυτά, ο κόσμος αρχίζει και διαλύεται, φεύγει. Ερχόντουσαν από τα πούλμαν οι πολύ μεγάλοι άνθρωποι εκεί. Παιδάκι μου, σε παρακαλώ, δώσε μου να πάρω μερικά για το πούλμαν μέσα. Πάρε γιαγιά. Εκείνη τη στιγμή το μυαλό δεν λειτουργεί τίποτα. Είμαστε πάνω στο. Αδρεναλίνη στο ύψος, ας πούμε, στην δράση. Τελειώνει αυτό, φεύγουν όλοι και φυσικά ετοιμαζόμαστε τώρα οι διακονητές και τα λοιπά να πάμε να φάμε όλοι παρέα όπως καθόμαστε και να κάτσουμε κι εμείς λίγη ώρα, ας πούμε. Ο γέροντας είχε ευλογήσει, έχει φύγει ο κόσμος φυσικά. Οπότε ξαφνικά, όπως καθόμουν εκεί πέρα και κουρασμένοι όπως τα λοιπά, κάνω έτσι, κοιτάω πίσω μου και μένω κάγκελο. Βλέπω κάτι στίβες όπως τα μπουκάλια και τα λοιπά και τρελάθηκα. Λέω τι γίνεται εδώ. Και αρχίζω και μετράω. Αδέλφια, σας μιλάω ειλικρινά, δεν θυμάμαι, το ακριβισμό ήταν 90 τόσα μπουκάλια. Είχαμε δει, ας πούμε, 130 θέλετε, 120, 140 δεν ήτανε. Σας τα λέω, τα νούμερα τα έχω βαστίξει γιατί το έχω καταγράψει το γεγονός αυτό. Ήταν 90 τόσα μπουκάλια. 7 κοφίνους. Δηλαδή και πραγματικά είχαν περισσέψει. Και τότε το λέω και ανθριχιάζω αυτήν, σας το λέω ειλικρινά, και θυμάμαι την παραβολή του Ευαγγελίου και λέω πώς γίνεται. Ένα παρόμοιο περιστατικό έγινε 8 Ιουλίου, ανήμερα της γιορτής του Γέροντα, του Αγίου Προκοπίου. Και πρέπει να το πούμε γιατί γι' αυτό γιορτάζουμε. Ο αδερφός μας ο Γιάννης ο Μιλόπουλος έχει αναλάβει μέσα από ένα μεγάλο ξενοδοχείο, δεν πειράζει, να προσφέρει το τραπέζι του Αγίου Προκοπίου. Ο Γιάννης λοιπόν, ο οποίος του αρέσει να κάνει πολύ ωραία τραπέζια με καλή ποιότητα κτλ. Είχε κάτι ψαρούκλες που το καθένα ήταν πάνω από μερίδα. Και λέει. Τώρα άκουσα το Γέροντα στα αυτή μου. Μου λέει μια μέρα: άμα θες να φας καλά, θα παίρνεις από πίσω το Γιάννη με τη γυναίκα του. Λοιπόν, αλλά όταν μιλάγαμε για την ποσότητα, λέει: έλα μωρέ, καθημερινή είναι. Πόσοι θα έρθουν. Να έρθουν, λέει 100-150 και πήρε 250 ψάρια κάπου εκεί. Είχε 180 κομμάτια. 180 κομμάτια, μάλιστα. Οπότε κάποια στιγμή έχει γεμίσει η εκκλησία, έχει γεμίσει ο περίβολος. Εγώ σταμάτησα γύρω στο 400 να μετράω. Τι θα κάνουμε, Γιάννη, πού θα βγάλουμε τόσες μερίδες φαγητό. Του λέω: κόβεται στη μέση, ο μισός θα παίρνει από τη μέση και το κεφάλι και ο άλλος μισός το υπόλοιπο. Ο Γιάννης τα άκοβε, αλλά δεν του άρεσε η εμφάνιση. Έκοψε 5-10, ξέρεις, και τα βάλε και λέει: αυτά είναι αηδίες. Για το φαΐ ήρθαμε στο Γέροντα. Θα τα δώσουμε ό,τι δώσουμε και οι υπόλοιποι δεν θα φάνε. Είχαμε κάτι τυράκια εκεί, κάτι άλλα, ξέρω εγώ, τελείως. Κάτι τυροπιτάκια, τελείως. Για το φαΐ έχουμε έρθει εδώ. Οπότε φτιάχναμε μερίδες, σερβίραμε. Τελείωσε το πανηγύρι, φεύγει ο κόσμος, μένουμε πάλι η κουζίνα. Εντάξει. Και ξαφνικά βλέπουμε, πώς τα λέγαμε αυτά τα θερμόστα
Ειδικά θερμομπόξ. Και πηγαίνω εγώ, έβλεπα κάποια πατένα πάνω στα στίβες. Έλεγα θα είναι και τις λαμαρίνες. Άνοιγα τις λαμαρίνες και ήταν γεμάτες ψάρια. Ανοίξαμε τις λαμαρίνες για να καθαρίσουμε. Παιδιά, ήταν γεμάτες οι λαμαρίνες. Γεμάτες οι λαμαρίνες με ψάρια. Βέβαια, ο Γιώργος ήταν από την αρχή ενημερωμένος και είχε κάνει τη δουλειά, ξέρεις. Πρέπει να μαζεύουμε 70 κομμάτια ή περισσότερα. Καταρχήν, φυσικά αφήσαμε μερικά ψάρια στο μοναστήρι, δεν ήταν πολύ μοναχή, αλλά πήραμε. 70 κομμάτια. Δεν τα θυμάμαι, δεν θα σου ψέματα, αυτό το θυμάμαι. Πήγαμε στο γυροκομείο, πάνω από το λουτράκι που είναι. Στο γυροκομείο του προφήτη Ηλία. Χίλιες ευχές από εκεί. Και λέω, δηλαδή, δεύτερο περιστατικό που ζήσαμε τον πολλαπλασιασμό των ιχθύων. Δηλαδή, και θυμάμαι τη λέξη του Χριστού που είχε πει ότι αυτά που εγώ κάνω και εσείς θα κάνετε και περισσότερα από μένα. Δηλαδή, κοίταξε τι αγάπη έχει ο Χριστός. Επιτρέπει δηλαδή στην εποχή μας να ξαναζούμε το μεγαλείο της παρουσίας του τότε. Και το τρίτο πρέπει να το πω, γιατί θυμίζει και λίγο, ήταν οι μέρες εκείνες στις αρχές της δεκαετίας του 90, πολύ αγάπη μέσα μας, πολύ θέρμη, και μετά την εκκλησία κάθε Κυριακή μένανε συνήθως, ο κόσμος ήταν αρκετά λίγος, γιατί μετά δεν μπορούσε. Τη δεκαετία του 90 στις αρχές ο κόσμος ήταν λίγος στο μοναστήρι. Δεν είχε πολύ το μοναστήρι. Μετά λοιπόν καθόμαστε με τον Γέροντα και πάντα κάποιες κοπέλες ή σύζυγός μου ή του Χριστοφοράτου ή κάποιες άλλες μαγειρεύανε για γύρω στα 40 με 50 άτομα κάθε Κυριακή. Και τρώγαμε όλοι μαζί. Μία η ώρα τρώγαμε και μετά το απογευματάκι φεύγαμε για το σπίτι. Έχει ρίξει πάλι χιόνι. Με παίρνει η αδελφή προδρομία τότε τηλέφωνο, ήταν να μαγειρέψει η Μαριάθη, ήταν 40η. Και είχαμε πάρει σουπιές. Και λέει: μην κάνετε τον κόπο, και πώς θα έρθουνε. Με το χιόνι αποκλείεται. Στρωμένο χιόνι κάτω. Και μας είπε να βάλουμε μια πολύ μικρή ποσότητα για 10-15 άτομα. Αντί για 50. Ίσως να σου λέω και πολλά. Δεν ξέρω τι είχε γίνει. Η Μαριάθη τελείωσε το μαγείρεμα 1 το βράδυ. 4 το πρωί, 4:30 έχουμε ξυπνήσει, γιατί ήταν και λίγο ο Γέροντας πρωινός και τελείωνε νωρίς τη λειτουργία τον πρώτο καιρό. Έχω πάρει τα παιδιά, ο Μαρίνος στο Πορτ Μπεμπέ ή περπάτα, γιατί δεν μπορώ να θυμηθώ, πάρα πολύ μικρός. Τα 3 παιδιά, κατεβαίνουμε κάτω, τελειώνει η Θεία Λειτουργία. Όμως ο κόσμος που έμεινε για φαγητό ήταν 40 άτομα, όπως σαν κάθε Κυριακή. 40-45 άτομα. Μου λέει η αδελφή προδρομία, να πάμε μέσα στην κουζίνα. Είχαμε πάρει ευλογία μαζί με τη Μαριάνθη και τα λοιπά, να βάλουμε να ζεστάνουμε. Μπαίνουμε μέσα από την άλλη προδρομία. Το φαγητό ήταν ζεστό. Δεν το ζεστάναμε. Λίγο μέσα, μια καζάνα στερεωτική τέτοια. Είχαμε πάρει ειδική καζάνα. Μάλιστα μου την είχε δώσει εσύ μου, η Ειρήνη, η κουνιάδα μου. Λοιπόν, και ήταν το φαγητό έτσι λίγο, αντί να είναι μέχρι τέρμα πάνω. Μου λέει η αδελφή προδρομία, κοίταξε, μου λέει, το φαγητό είναι ζεστό. Είχα ενημερώσει το Γέροντα πάλι. Γέροντα, το φαγητό δεν φτάνει. Καλά, παιδί μου, ό,τι έχουμε. Πραγματικά της λέω, κοίταξε, θα βάλουμε 4-5 πιατέλες, 6 στα τραπέζια και ο καθένας θα σας πάρει ένα μεζέ και τελειώσαμε. Δεν χάλασε ο κόσμος. Λέει η αδελφή προδρομία, ωραία, δεν είναι ωραίο να βάλουμε στο κάθε πιατάκι από λίγο. Φεύγουν 1, 2, 5, 10 μερίδες, ούτε 10, 2-3 μερίδες με λίγο φαγητό. Λέει, αυτά είναι ανοησίες. Παίρνει την κουτάλα και άρχισε και βάζει. Πατάτες με σουπιές. Ξέρεις. Δίνουμε. Έχουν φάει όλοι και έχει μείνει και φαγητό μέσα. Και το συνειδητοποιούμε, αφού πάλι έφυγε ο κόσμος, είχαμε μείνει για να πλύνουμε, να μαζέψουμε κτλ. Είχαν μείνει μερίδες μέσα, λέει αυτό θα έχουμε βγάλει όλη τη βδομάδα, ξέρω εγώ. Πάντως είναι αναρρύθμιτα του Γέροντα. Έτσι. Αλλά κάποια φορά πρέπει να μιλήσουμε όμως για την παιδαγωγική του Γέροντα. Τι είναι αυτό που σου άφησε μέσα. Γιατί ο Γέροντας χτύπαγε στο φιλότιμό μας. Και πάνω στο φιλότιμο έχτιζε πετραδάκι, γιατί ο Γέροντας έχτιζε και εμείς γκρεμίζαμε. Και είμαστε και στην καλή χαρά. Είχαμε τον πατέρα και είμαστε. Αργότερα, όπως είπε ο αδελφός ο Πέτρος, όταν κοιμήθηκε, καταλάβαμε τι κάναμε. Αλλά τότε είχαμε την προστασία του Γέροντα. Τέλος πάντων, αυτή είναι μεγάλη συζήτηση, είναι άλλη και πολύ όμορφη, αλλά πρέπει να γίνει κάτι άλλο γι' αυτό. Πέτρο. Προς στιγμή σκέφτηκα να πω και ένα από τα θαύματα που είχαμε με τον Γέροντα, αλλά θα προτιμήσω, για να κλείσω εγώ, ένα που είναι το πιο σοβαρό απ' όλα, πόσο σοβαρό ήταν για το Γέροντα η εξομολόγηση των οποιοδήποτε, σε οποιαδήποτε και κατάσταση και εγχειρισμένος που λέει ο λόγος να ήτανε και να το απαγορεύανε οι γιατροί, μόλις μάθαινε θα έπρεπε οπωσδήποτε να τον πάμε να εξομολογήσει για να σώσουμε μία ψυχή. Εκεί δεν μπορούσε κάποια άλλα να πει δεν βαριέσαι, άστο.
έχουμε περιστατικά από νοσοκομεία με τιμοθάνατο λίγων ωρών, ο οποίος μέσα από μια περιπετειώδη ιστορία κατάφερε, εξομολογήθηκε και έλεγε, ας πούμε, ο γέροντας ότι την τελευταία στιγμή τον άρπαξε από τα χέρια του εχθρού. Μία από αυτές τις περιπτώσεις που έζησα, λοιπόν, έχω έναν καλό φίλο εκεί, 32 χρόνια που είμαι εκεί στην Πουλίτσα τώρα που μένω, επειδή είμαι δύσκολος άνθρωπος και λίγο και φοβάμαι και τους ανθρώπους με αυτά που μου έχουν τύχει, κακός βέβαια, αυτό δεν είναι του Χριστού, αλλά τι να κάνουμε. Λοιπόν, έχω ένα πολύ καλό φίλο που τον θεωρώ και αδερφό. Ο πατέρας του ήταν ένας άνθρωπος που του άρεσε, πήγαινε στην εκκλησία, πήγαινε προς σχηματικές εκδρομές, ήταν και ψάλτης. Όχι να σε πάρει, να σε νουθετήσει, ας πούμε, του το έλεγα καμιά φορά, φίλε μου, του έλεγα, τώρα έχει κοιμηθεί. Δεν έπιασε εμένα και το γιο σου ποτέ στα 28 μας, στα 30 μας, να μας καθίσει κάτω και να μας πεις παιδιά, προσέχτε, τα πράγματα είναι και κάπως αλλιώς στη ζωή. Πας περιπτώσει, λοιπόν, ήρθε το πλήρωμα του χρόνου και κατέπεσε. Είχε πιέσει σε διάφορα. Αυτός ο φίλος μου και η γυναίκα του είναι καθηγητές σε λύκειο. Και τις πρωινές ώρες που λείπανε πήγαινε και τον πρόσεχε η γυναίκα μου, που δεν είχε κάτι να ασχοληθεί. Το 2014 είναι αυτό, 13-14 το συμβάν. Λοιπόν, κάποια στιγμή, εγώ ήμουν συνήθως στο μοναστήρι και έκανα διάφορες δουλειές, με παίρνει η γυναίκα μου και μου λέει, από μόνη της η γυναίκα μου του μίλαγε. Βλάσης λέγονταν ο μακαριστός και εκεί τι του έλεγε, πώς του μίλαγε, του έφυγε μία αμαρτία πολύ σοβαρή που είχε κάνει. Με παίρνει τηλέφωνο και μου λέει, ο Βλάσης μου είπε μόλις τώρα μία πολύ σοβαρή αμαρτία, πρέπει να την πει στο γέροντα. Πάω εκεί που κάθονταν στο κελί το γέροντα, ήμουν κάπου άλλο μέσα στο μοναστήρι, του λέω γέροντα έτσι και έτσι και έτσι. Οπωσδήποτε κανονίστε να τον εφέρετε να τον εξομολογήσω. Πότε να τον φέρουμε γέροντα? Την Πέμπτη ή Πέμπτη Παρασκευή ήτανε, νομίζω Παρασκευή, είμαστε στον Άγιο Αθανάσιο. Πραγματικά έχω πάει εγώ γιατί έφτιαχνα κάτι εκεί τα απογευματάκια, ήταν αρχές χειμώνα, Νοέμβριος νομίζω, νύχτωνε νωρίς. Και κάποιος εγώ είμαι μέσα στο καθολικό του Αγίου Αθανασίου και φτιάχνω κάτι καλώδια εκεί στο ψαλτήρι. Έχω μόνο το ανοιχτό το φως του ψαλτηριού εκεί, ο άλλος ο ναός σβηστό, τα φώτα σκοτάδια ναού. Ήξερα όμως ότι η γυναίκα μου και η νύφη του τον έχουν φέρει το Βλάση στο εξομολογητήρι που τον περίμενε ο γέροντας. Είχε αρχίσει έτσι λίγο, είχε αναλάβει λίγο και κάπως περπάταγε. Λοιπόν, βλέπω και μπαίνει στο σκοτάδι ένας άνθρωπος, λες και ήταν δρομέας. Μέσα ήταν 30 χρονών και ανέβηκε τα σκαλιά, τρέχει και μόλις φτάνει μπροστά στην ωραία πύλη, βλέπω το γέροντα. Που ο γέροντας περπατούσε συνήθως με δυσκολία και με πόνους. Ανεβαίνει τα 3 τα σκαλάκια που οδηγούν στην ωραία πύλη με ένα πήδηγμα, με ένα σάλτο. Και κάνει μία και ανοίγει τις πόρτες του ιερού και μπαίνει μπροστά στην Αγία Τράπεζα. Και λέει γρήγορα να τον κοινωνήσω, μας φεύγει. Λέω Παναγία μου, ο Βλάσης πέθανε. Τον εξομολόγησε και θα φύγει. Και από πίσω έρχεται η γυναίκα μου με την ύφη του, τον υποβασταζόμενος ο Βλάσης, τον εφέρουν μπροστά στην ωραία πύλη. Ετοιμάζεται η Θεία Κοινωνία αυτή που έχουμε από τη Μεγάλη Πέμπτη έτοιμη για αυτές τις περιπτώσεις, τον εκοινωνάει και τον επέρνουνε. Πάει στο σπίτι, απ' την άλλη μέρα ο Βλάσης παίρνει τα πάνω του. Και σιγά σιγά μέρα με τη μέρα, σε μια εβδομάδα έχει γίνει μια χαρά. Ούτε θέλει, αυτοεξυπηρετείται κτλ. Περνάει ο Νοέμβριος, περνάει ο Δεκέμβριος, περνάνε οι γιορτές. Μόλις μπαίνει μέσα ο Ιανουάριος, αρχίζει πάλι και πέφτει ο Βλάσης. Ξανά το ίδιο η γυναίκα μου τα πρωινά εκεί, με ξαναπαίρνει τηλέφωνο, κατάκητος ο Βλάσης όμως, μου λέει, μου είπε κι άλλη μια φοβερή αμαρτία ο Βλάσης, μου λέει. Το λέω το γέροντα, μου λέει να τον εξομολογήσουμε παιδάκι μου. Μη μας φύγει έτσι. Του λέω γέροντα δεν μπορεί να περπατήσει. Θα έρθει το Σάββατο που είμαστε στον Άγιο Αθανάσιο στις 3 η ώρα το μεσημέρι να με πάρεις να με πας στο σπίτι να τον... Δεν είπα πρώτα ότι και τις δύο περιπτώσεις ζήτησε να πάμε στον Παπανίκο, τον παπά που είναι ακόμα στο χωριό μας, να πάρουμε την άδεια του, ο οποίος την έδωσε πολύ εύκολα ο άνθρωπος, ο παππούλης. Πραγματικά, περιμένω να πάει το μεσημέρι 3 η ώρα, κατά τις 12 λοιπόν με παίρνει τηλέφωνο και μου λέει μου έτυχε κάτι, 1,5 ώρα θα έρθεις εδώ, μου λέει, να με πάρεις. 1,5 ώρα πάω, ειδοποιώ εγώ τους ανθρώπους εκεί στο σπίτι, τους φίλους μου. Φτάνουμε στο σπίτι, επειδή το σπίτι έχει είσοδο από την πίσω μεριά και έχει και μπροστά, αλλά έχει 5-6 καλάτια. Αλλά η πρώτη διαδρομή είναι λίγο πολύ
Μεγάλη. Του λέω: Γέροντα, μια προσπάθεια εδώ να ανεβείτε τα 6 σκαλιά, γιατί από την άλλη μεριά του λέω είναι δύσκολο. Δεν πειράζει, παιδάκι μου. Αράζω μπροστά στο σπίτι, κατεβαίνει. Είχε κρεμάσει πάλι εδώ αυτή τη φορητή θεία κοινωνία που για όσους ξέρουν. Μπαίνει μέσα στο σπίτι. Λέω: οδηγήστε με. Ήταν στο σπίτι ο φίλος μου, η γυναίκα του και οι δύο του οι κόρες, οι οποίοι ήταν τότε. Η μία αν πήγαινε πρώτη γυμνασίου και άλλη ήταν στο δημοτικό η μικρή, η οποία είχε το όνομά του, η Βλασία, και η οποία τον είχε συνέχεια κοντόλο, τσακωνόντουσαν. Μπαίνει μέσα στο δωματιάκι, κλείνει την πόρτα. Τι είπανε, του είχε πει η γυναίκα μου αυτό που άκουσε βέβαια. Ανοίγει την πόρτα σε 10 λεπτά, λέει να έρθει η οικογένεια όλοι μέσα. Πάνε οι φίλοι με τα παιδιά, τους διαβάζει ευχή μαζί με τον ετοιμοθάνατο. Μόλις βγαίνουν έξω, η μικρούλα έκλαιγε ακατάπαυστα. Της λέει: άκουσε, παιδάκι μου, να μην κλαις. Η ζωή, να ξέρεις, έτσι είναι. Και ο παππούς κάποια στιγμή ήταν παιδάκι σαν και σένα, μεγάλωσε, παντρεύτηκε, έκανε τον μπαμπά σου, ο μπαμπάς σου μεγάλωσε, παντρεύτηκε και έκανε εσάς. Και εσείς θα μεγαλώσετε, θα κάνετε τα δικά σας παιδιά. Αυτό είναι φυσιολογική εξέλιξη της ζωής που την έχει καθορίσει ο Χριστός μας. Και δεν πρέπει να κλαίμε. Και φεύγουμε. Τον πάω πάλι στο μοναστήρι το Γέροντα. Κυριακή μεσημέρι πεθαίνει ο Βλάσης. Με ειδοποιεί ο φίλος εκεί. Παίρνω εγώ στο μοναστήρι, δεν το σηκώνω ο Γέροντας, παίρνω τον πατέρα Προκόπη. Του λέω: πατέρα Προκόπη, πέστε του Γέροντα ότι ο Βλάσης πέθανε για να κάνει κάποια προσευχούλα. Τη Δευτέρα λοιπόν γίνεται η κηδεία. Εγώ τη Δευτέρα το απόγευμα, εκεί ως συνήθως, περιμέναμε τον Γέροντα, τελειώσει την εξομολόγηση εδώ 12:30-1 η ώρα το ξημέρωμα, να τον ανεβάσουμε, να του ρίξω λίγο τα πόδια. Έκανε τη μάσκα του που είχε αναπνευστικά κτλ. Να ξαπλώσει και να φύγουμε. Και πολλοί άλλοι, όποιος μπορούσε εκείνες τις μέρες. Το ίδιο επαναλαμβάνεται και την Τρίτη. Το ίδιο και την Τετάρτη. Δηλαδή 3 μέρες μετά που κοιμήθηκε ο Βλάσης. Ανεβαίνουμε 1 παρατέταρτο στο κελί του Γέροντα, κάθεται στο κρεβάτι του και όπως έχω γονατίσει να του βγάλω τα παπούτσια και τις κάλτσες, μου λέει: ο Βλάσης πέθανε. Και όπως είμαι γονατιστός, τον κοιτάω και του λέω: Γέροντα, δεν πέθανε ο Βλάσης την Κυριακή και σας πήρα τηλέφωνο να κάνετε προσευχούλα? Τον αρτάξαμε από του δράκου τα δόντια. Πολύ πιο δυνατά που σας το λέω. Και μένω ξερός. Αυτό είναι. Για μένα αυτά είναι τα πιο σοβαρά. Και πολλά άλλα εν καιρό. Αυτό που είπε ο αδερφός μας ο Αχιλλέας, ότι δεν ήμασταν κάτω από καμία γεροντολαγνία, λατρεία κτλ. Που λένε οι μη έχοντες γνώση και εμπειρία του τι είναι ένας Άγιος, απλά θέλω να τονίσω το εξής. Ο Άγιος Εφραίμ ο Κατουνακιώτης έλεγε: είδες το γέροντά σου, είδες το Θεό σου. Και αν με τον γέροντά σου τα έχεις καλά, τότε τον έχεις εκείνον να μεσιτεύσεις το Θεό. Αν με τον γέροντά σου τα χαλάσεις, ποιον θα έχεις? Λοιπόν, ήτανε και είναι μεγάλη ευλογία όλων των ανθρώπων και είναι, το εύχομαι καθημερινά για όλους τους ανθρώπους, να γνωρίσουν Αγίους επί γης, θεωμένους ανθρώπους. Τότε θα βιώσουν το μυστήριο της αγάπης του Θεού μέσω των ανθρώπων Αγίων. Είναι πολύ μεγάλο πράγμα. Και έτσι μόνο αυτό θα πω, χωρίς να πω σε λεπτομέρειες, επειδή δεν μου ήταν καθόλου παράξενο να δω μεγάλα θαύματα από αυτούς τους ανθρώπους, γιατί είχα ζήσει και προηγουμένως από τέτοιους ανθρώπους τέτοια πράγματα, που ήταν πολύ απλό. Εκ του μειόντος εις το είναι μας παρήκαγε. Είναι πολύ απλό να κάνει ένας Άγιος τέτοιος ό,τι θέλει. Μα ό,τι θέλει. Είναι κατά χάριν Υιός του Θεού. Θα πω μονάχα ότι όσο καιρό ζήσαμε κοντά στο Γέροντα, εγώ είχα την αίσθηση της παρουσίας του Γέροντα όπου και αν ήμουνα. Και είχα την πεποίθηση ότι ο Γέροντας ξέρει τι σκέφτομαι. Και το είχα τεστάρει και σε 3 απλές περιπτώσεις, ας πούμε. Μια φορά, ας πούμε, είχα ένα μεγάλο πρόβλημα και είχα λίγο ταραχτεί. Λέω: δεν μπορώ να τηλέφωνο να το πω. Σηκώνω το τηλέφωνο. Δεν θα γίνει αυτό που σκέπτεσαι. Άσε με τώρα. Θα γίνει αυτό και αυτό. Το κλείνω το τηλέφωνο. Αυτό που λέει ο Κώστας είναι εξομολογή στον Άγιο Αθανάσιο ο Γέροντας. Είναι κάτω στο υπόγειο εκεί σε ένα εξομολογητρί που ήταν. Μου λέει: εδώ θα πάθω κατάθλιψη. Πολλά αδέρφια το έχουμε βιώσει αυτό το πράγμα που είπα τώρα. Όμως εκείνη την εποχή η υγεία ήταν πάρα πολύ άσχημα και που φοβόμαστε να φύγει. Εγώ περιμένω τη σειρά μου και έχω βγει έξω στον κήπο και είμαι πίσω από το ιερό που ήταν ο τάφος της αδελφής Νεκταρίας. Έχω πάει εκεί να δω το καντιλάκι να ανάβει και της.
Η αδερφή Κταρία ήταν η πρώτη μοναχή που κοιμήθηκε στο μοναστήρι του Αγίου Αθανασίου. Και είχαμε τότε την ευλογία, ο Αχιλλέας και εγώ και δύο αδέρφια, να τη σηκώσουμε και να την κατεβάσουμε στον τάφο. Και κάποια στιγμή τη είχαμε αποκαλύψει το πρόσωπο πριν τη σκεπάσει μετά, ξέρεις, με το χώμα κτλ. Χωρίς να το καταλάβω, ήρθε ένας συνειρμός μέσα μου και στο πρόσωπο της αδερφής που εκείνη την ώρα μου γύρισε η εικόνα που την κατεβάζαμε στον τάφο, είδα το πρόσωπο του γέροντα. Και λέω, Παναγία μου, λέω, αν φύγει τώρα ο γέροντας, είχα κάτι θέματα και με τη δουλειά και μέσα μου και ένα σωρό, είμαι να πέσω κι εγώ μες στον τάφο. Έτσι, ξερά. Συνέρχομαι και πάω γιατί πλησιάζει η ώρα. Με το που ανοίγω την πόρτα και μπαίνω μέσα, το θυμάστε γέροντα, δεν μου λες, το έλεγε σε πολλούς, δεν το έλεγε μόνο σε μένα, δεν μου λες γέροντά μου, όταν πεθάνω, τι σκέφτεσαι να κάνεις, να πέσεις μέσα στον τάφο μου. Άρα λοιπόν δεν λες ψέματα. Μια φορά είχα, επειδή δεν το ολοκλήρωσα, μια φορά είχα με κάποιον άνθρωπο, είχα φτάσει στα όρια μου και λέω, δεν είναι δυνατόν, δεν μπορώ άλλο, δεν το αντέχω άλλο αυτό. Υπομονή και τα όρια της. Και πήγα στο μοναστήρι με τέτοια κατάσταση. Και έρχεται ο γέροντας με μια φούρια πάνω μου, ακού να σου πω, ο λαός κάνει λάθος, υπομονή δεν έχει όρια, είναι του Χριστού, κατάλαβες. Και ακόμα ένα. Πηγαίναμε με τον Χατζημάγκο, τον Δημήτρη, να εξομολογηθούμε. Πηγαίναμε 3,5 ώρα εκεί, γιατί 4 άνοιγε η πόρτα και ο Δημήτρης ήταν αυτός που έγραφε κιόλας στη σειρά. Λοιπόν, χάταγε τα πρακτικά για ποιος θα μπει μέσα να εξομολογηθούμε μετά τη Θεία Λειτουργία. 3 ώρα ήμασταν εκεί πέρα, περίπου 3 και το κελί του γέροντα ήταν αναμένο επάνω. Ο φως του. Τι ώρα κοιμότανε, τι ώρα ξυπνούσε, δεν μπορούσα να καταλάβω. Εγώ ποτέ δεν κατάλαβα ακριβώς γιατί. Ας πούμε, όταν ξυμολογούσε την Κυριακή πήγαινε πολλές φορές μέχρι 12-12.30. Το κελί 2 η ώρα αναμένων, τέλος πάντων. Λοιπόν, η ουσία είναι η εξής, ότι περιμένοντας εκεί πέρα, πήγαμε μετά, λειτουργηθήκαμε και περιμέναμε να εξομολογηθούμε. Παρότι είχαμε καλή σειρά, επειδή ο γέροντας είχε μια ευαισθησία, η σπλαχνική του καρδιά δεν άφηνε ποτέ τον άρρωστο και εκείνον που είχε πρόβλημα να περιμένει, αμέσως τον έπαιρνε και περιμέναμε όλοι οι άλλοι. Είχε φτάσει η ώρα 3. Παρότι είχαμε καλή σειρά, είχαμε φτάσει 3 ώρα και ακόμα δεν είχαμε εξομολογηθεί. Είχα γύρει λοιπόν έτσι το κεφάλι μου στον τοίχο και έλεγα: δεν αντέχω άλλο, ρε παιδάκι μου. Πώς γίνεται αυτό τώρα? Εγώ είμαι 40 τόσο χρονών άνθρωπος και κουράζομαι έτσι. Αυτό σου λέω ο άνθρωπος τόσο χρονών, πώς τα βγάζει πέρα, πώς. Δεν είναι ανθρώπινο αυτό. Μονολόγουσα με τον εαυτό. Και μπαίνω μέσα όταν ήρθε η ώρα που εξομολογηθώ και λέω: γέροντας, δεν είναι ανθρώπινο, Κώστα, αυτό, Δεν γέροντα, του λέω: δεν είναι ανθρώπινο. Δηλαδή, ακέρος ευκαιρός μας έδινε τη γνώση να γνωρίζουμε ότι μας παρακολουθεί, μας προσέχει. Η παρουσία του Χριστού είναι τρομερή. Είμαστε μαζί με τον γέροντα την πρώτη χρονιά που τον συνόδευσα σε κάποιο νησί. Και μας έχουν παραχωρήσει ένα χώρο εκεί και αφού το έχω στρώσει, φάγαμε το μεσημέρι, μετά έπλαιναν τα πιάτα. Ο γέροντας εκεί καθόταν και έκανε το τηλέφωνό του και όπως έχω πλύνει τα πιάτα, επί 20 λεπτά, πρόσεχε. Και πετάγονται τα νερά και θα το κάνεις χάλια το σπίτι και θα μας πούνε, εγώ θα τα ακούσω, θα πούνε τι άτσαλοι άνθρωποι είναι αυτοί. Ασταμάτητα. Και λέω από μέσα μου, Χριστέ μου, γιατί με πιέζει τόσο? Γέροντα θα λέμε κάτι ακόμα. Ναι, σιγά σε κάνουμε και γέροντα. Στο δευτερόλεπτο όμως. Έτσι. Κάποια λέω. Πριν από εμάς για μας. Πριν από εμάς. Πριν το σκεφτούμε καν το ήξερε. Δόξα σοι ο Θεός. Πάντως τώρα έχουμε πρεσβευτεί στον ουρανό. Απλά κοίταξε να δεις, επειδή πρέπει να προσπαθήσουμε και λίγο. Έτσι, του είπε κάποιος ένα πνευματικό του παιδί κάποια στιγμή, είδες, πάνω σε αυτό που λέμε για τα. Το είπα και το Κώστα τη φορά για τα άτομα. Άσχετο, είναι άκουσμά μου όμως, δεν είναι υπερβολή. Του λέει ένα πνευματικό του παιδί στην Κρήτη, μόλις το είδε μια χρονιά. Γέροντα, θα καταφέρετε να μας σώσετε όλους? Ρε παιδάκι μου, θα προσπαθήσω, αλλά που είσαστε και πάνω από 250.000. Θέλω όμως να πω αυτό, το έλεγε κάποιος. Και λένε και για άλλα και άλλους γέροντες. Όχι, δεν ξέρω αν ήταν χαρόλογο. Το θέμα είναι ότι πρέπει να κάνουμε κι εμείς προσπάθεια. Δηλαδή, άμα κάνω εγώ τι θέλω. Ο γέροντας αλώσει όλα για μένα και οι άλλοι τι θα κάνουν. Στην συγκέντρωση παρουσία πολλών ανθρώπων είπε: και τον Άγιο Αντώνιο να έχεις γέροντα, εάν δεν προσπαθήσεις μόνος σου, δεν σώζεσαι. Ναι, αλλά να τονίσουμε το εξής, ότι η προσπάθειά μας, γιατί μας το είχε πει πολλές φορές, δεν έχει να κάνει τόσο με το εγώ μας. Η προσπάθειά μας είναι να έρθουμε σε επίγνωση ότι επιθυμούμε να κάνουμε το θέλημα του Χριστού και έχουμε επίγνωση ότι είμαστε τενεκέδες, ξεγάνε ότι μηδέν και ότι όλα... Όλα αυτά αδερφές, συμφωνούμε. Το έλεος σώζει του Χριστού, όχι οι πράξεις μας. Το έλεος σώζει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ αδέρφια που με υπομείνατε. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Διευχών του Αγίου Γέροντος ημών,
Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησον και σώσον ημάς.